Καλησπέρα σε όλους σας και καλώς ορίσατε σε αυτό το μάθημα. Είναι το 11ο μάθημα που κάνουμε και σχετικά με το θεωρητικό λογισμό. Σήμερα θα πάμε σε μια άλλη ήπειρο που λέμε, που προφανώς να μην την έχετε ανιχνεύσει μόνοι σας, και θα κάνω μια ανίχνευση σχετικά με το σώμα. Λοιπόν, η ομιλία σχετικά με το θεωρητικό λογισμό, όπως είχαμε πει, βρίσκεται στην ομιλία του Βούδα που λέγεται «Ομιλία περί της εφαρμογής της μνήμης». Στη πάλι γλώσσα λέγεται «Σαντιπατάνα Σούτα» και ο Βούδας την έχει αποκαλέσει την ευθεία οδός των Νιμπάνα. Λοιπόν, και είχαμε πει ότι αυτή η ομιλία εκθέτει ένα ολοκληρωμένο σύστημα με σκοπό να εκπαιδεύσει το νου να δει με μικροσκοπική ακρίβεια την πραγματική φύση του υλικού σώματος, των αισθημάτων, της σκέψης και των νοητικών φαινομένων και να υπερβεί την προσκόλληση προς αυτά. Δηλαδή, όλη η μελέτη, παρατήρηση είναι γύρω από το σώμα, τα αισθήματα, τις σκέψεις, τα νοητικά και τα υλικά φαινόμενα, και αυτή η παρατήρηση γίνεται μέσω επίγνωσης και μνήμης. Και είχαμε αναφέρει ότι ο θεωρητικός λογισμός δεν χρησιμοποιεί τους συνηθισμένους τρόπους διαλογισμού, αλλά την συστηματική και μεθοδική παρατήρηση των υλικών και νοητικών φαινομένων για την διείσδυση στην πραγματική τους φύση. Περιλαμβάνει την άσκηση στη μνήμη, στην ενσυνειδητότητα και στην επίγνωση που χρησιμοποιούνται για την παρατήρηση και την κατανόηση της ασταθής παροδικής φύσης όλων των νοητικών και υλικών φαινομένων, η προσκόλληση στα οποία δημιουργεί δυστυχία και ταλαιπωρία. Και είχαμε αναφέρει ότι η θεμελιώδης αρχή του θεωρητικού λογισμού είναι η παρατήρηση της έγερσης και παρακμής κάθε νοητικού και υλικού φαινομένου, έτσι ώστε να μπορεί κάποιος να καταλάβει τη φύση τους. Λοιπόν, δηλαδή έχουμε το σώμα, το αίσθημα, τη σκέψη, τα νοητικά και υλικά φαινόμενα, και κάποιος αν παρατηρήσει θα δει την έγερση και την παρακμή τους. Και είχαμε πει ότι υπάρχουν δύο τρόποι της έγερσης και της παρακμής, η στιγμιαία έγερση και η στιγμιαία παρακμή, και μάλιστα και ο άλλος τρόπος είναι η συνθηκοκρατημένη έγερση και η συνθηκοκρατημένη παρακμή. Λοιπόν, και η έγερση και η παρακμή ενός φαινομένου, όπως είχαμε πει, δεν είναι τυχαία, προξενείται λόγω αιτιών και συνθηκών και παρακμάζει λόγω αιτιών και συνθηκών. Και στην υπέρτη πραγματικότητα υπάρχουν μόνο διαδικασίες φυσικών και πνευματικών φαινομένων που συνεχώς εγείρονται και παρακμάζουν σύμφωνα με αιτίες και συνθήκες. Λοιπόν, υπάρχει δηλαδή αυτή η συνεχής έγερση και παρακμή μέσα στην συνέχεια των νοητικών και νοητικών φαινομένων. Και βασικά δηλαδή είχαμε πει ότι όλες οι παρατηρήσεις γίνονται σύμφωνα με το σώμα μας, τα αισθήματά μας, τις νοητικές λειτουργίες και τα συνείδηση, και εκεί πέρα γίνεται η προσκόλληση. Και σήμερα θα μιλήσουμε βασικά για την προσκόλληση στο σώμα, πόσο οι άνθρωποι προσκολλάνται στο σώμα και πόσο λόγω αυτού του σώματος διεγείρουν λαγνία μέσα του και ναρκισσισμό και πόσο υποφέρουν κιόλας. Λοιπόν, και η προσκόλληση αυτή γίνεται ως εγώ, δικά μου, δηλαδή αυτό το σώμα, το αίσθημα κλπ. Είναι δικά μου, ο εαυτός μου, η ψυχή μου, η οποία προσκόλληση φέρνει τον υπαρξιακό πόνο και την ταλαιπωρία. Λοιπόν, είχαμε δει ότι σχετικά με το σώμα υπάρχουν 14 είδη παρατήρησης. Ήταν η μνήμη επί της αναπνοής, την οποία είχαμε εξηγήσει, και κάποιος πώς μπορεί να δει την παροδική φύση της έγερσης και παρακμής της αναπνοής. Γιατί είχαμε μιλήσει για τις 4 στάσεις του σώματος και πώς μπορεί κάποιος να παρατηρήσει την παροδική φύση της έγερσης και παρακμής τους, και για την επίγνωση των κινήσεων του σώματος, πώς κάποιος μπορεί να δει την έγερση και την παρακμή τους. Και μετά είχαμε μιλήσει για την προσοχή στα βασικά στοιχεία του σώματος, πώς δηλαδή κάποιος στο σώμα, πόσο υπάρχουν στεριά, υγρά, θερμά και αέρια στοιχεία μέσα του, πώς να το αναλύσει και να δει την παροδική φύση αυτών των φαινομένων. Και σήμερα θα μιλήσουμε για την προσοχή στην αποκρουστικότητα του σώματος, και
και είναι κάτι που μπορεί να το πάρει σαν θεωρητικό λογισμό κάποιος και να δει την διοίκηση και παρακμή όλων των οργάνων που υπάρχουν μέσα στο σώμα. Και μετά υπάρχει ένας άλλος διαλογισμός που λέγεται 9 νεκροταφικές μελέτες του σώματος, δηλαδή η μελέτη νεκρών σωμάτων σε διάφορα στάδια, γιατί αν δούμε αυτό το σώμα μας, όχι όταν είναι ακόμα ζωντανό, δηλαδή αλλάζει, αλλά και αποσυντίθεται μετά το θάνατο και κάποιος μπορεί να πάρει αυτό το νεκρά σώματα ακόμα και να καταλάβει την φύση τους. Αυτό φυσικά, αυτά οι δύο τελευταίοι διαλογισμοί προσοχή στην αποκρουστικότητα του σώματος και 9 νεκροταφικές μελέτες είναι για άτομα που έχουν ένα αναπτυγμένο βαθμό λαγνίας προς το σώμα. Δηλαδή, αν η λαγνία είναι ελκυστικότητα στο σώμα είναι δυνατή, μπορεί κάποιος να λάβει έναν από αυτούς τους διαλογισμούς. Λοιπόν, και φυσικά αν δεν είναι πάρα πολύ δυνατή, τότε μπορεί ακόμη να μελετήσει νεκρά σώματα, όπως υπάρχουν δηλαδή άτομα που η λαγνία τους δεν σταματάει. Είναι τόσο δυνατή που ακόμη και σε νεκρά σώματα έχουν λαγνία. Λοιπόν, μπορεί να έχετε ακούσει για την νεκροφιλία. Λοιπόν, έτσι ο νους του ανθρώπου καμιά φορά φαίνεται παράλογος, αλλά αυτά τα πράγματα συμβαίνουν, αλλά υπάρχει και αντίδοτο. Υπάρχει το αντίδοτο πώς να τα ξεπεράσει κάποιος. Λοιπόν, έτσι δεν θα εξηγήσουμε τόσο πολύ τις νεκροταφικές μελέτες του σώματος. Σήμερα θα μιλήσουμε για την προσοχή στην αποκρουστικότητα του σώματος. Λοιπόν, για ανθρώπους που έχουν συνηθισμένη λαγνία προς το σώμα. Λοιπόν, και πώς κάποιος μπορεί να την ξεπεράσει αυτή είναι με το να δει τι υπάρχει κάτω από την επιδημία του σώματος. Λοιπόν, έτσι θα δούμε δηλαδή σχετικά, όπως είπαμε, τι υπάρχει κάτω από την επιδερμίδα. Εμείς μιλεύουμε επιφανειακά μόνο τι υπάρχει πάνω από την επιδερμίδα και είναι ο λόγος αυτός δηλαδή που οι άνθρωποι αισθάνονται την ομορφιά του σώματος. Αυτό που σημαίνει ομορφιά δηλαδή είναι η ομορφιά είναι η επιφανειακή μέχρι το δέρμα, λέγεται ένα ρητό. Δηλαδή όσο πάει το δέρμα, εκεί πέρα δηλαδή η ομορφιά σταματάει. Γιατί ποιος θέλει ένα ομόρφο σώμα χωρίς δέρμα. Λοιπόν, όσο όμορφο σώμα κι αν είναι, χωρίς δέρμα, δεν νομίζω ότι κάποιος θα το ποθεί, θα το λαχταρεί. Λοιπόν, πόσο εύθραυστο είναι το δέρμα, αλλά πόσο ισχυρή είναι η λαγνία. Λοιπόν, το δέρμα είναι απλό ένα φιλμ, το οποίο αδιαφανές φιλμ, το οποίο περιβάλλει το σώμα μας, πολύ εύθραστο. Είναι κάτι που πολύ να θράστη. Αλλά η λαγνία, η οποία γύρεται λόγω αυτής της κάλυψης του σώματος με το δέρμα, είναι πολύ ισχυρή. Έτσι λοιπόν, αυτός ο λογισμός τώρα έχει ιδιαίτερα εξηγηθεί από τον Βούδα για αυτούς τους ανθρώπους που έχουν μια έντονη λαγνία. Δηλαδή δεν είναι για όλους, είναι ένας τρόπος κάποιος αν έχει τόση έντονη λαγνία για το σώμα του, προσκόλληση στο σώμα του ή μόνο στο σώμα του, ή στα σώματα άλλων ανθρώπων. Και είναι που πραγματικά μπορεί να φέρει πολλά ψυχολογικά προβλήματα, όπως θα αναφέρουμε αργότερα, που μπορεί να τα ξεπεράσει με την επακόλουθη δηλαδή εξήγηση που θα δώσει ο Βούδας, πώς δηλαδή μπορεί να δει το σώμα με διαφορετικό τρόπο. Και λοιπόν, αλλά πρέπει να το ανιχνεύσει κάποιος. Και το σώμα μας είναι τόσο κοντά, αλλά είναι σαν μια ανεξερεύνητη ύπηρος. Πολλοί άνθρωποι δεν ανιχνεύουν δηλαδή αυτό που κάνει τόσο πολύ κοντά μας, ανιχνεύουν πράγματα που είναι μακριά από μας. Λοιπόν, και έτσι με αυτή την ευκαιρία δηλαδή κάποιος μπορεί να ανιχνεύσει το σώμα του, τι ακριβώς βρίσκεται μέσα σε αυτό το σώμα, πώς λειτουργεί αυτό το σώμα. Λοιπόν, τη φύση αυτού του σώματος και μάλιστα να ανακαλύψει πράγματα που πραγματικά όπως οι πρώτοι ερευνητές σοκαρίστηκαν με το να βρουν μεγάλους υπήρους. Λοιπόν, κάτι ανάλογο θα σοκαριστεί κάποιος, θα βρει μέσα αυτό το σώμα, αλλά κάθε καινούργια ανακάλυψη φέρνει οπωσδήποτε αυτή το σοκ πολύ. Λοιπόν, έτσι
έτσι η απληστία, η λαγνία και το πάθος κατοικούν με ασφάλεια στις ζούγκλες αυτής της υπήρου που λέγεται άγνοια. Λοιπόν, και κάποιος φυσικά θα καταλάβει τι υπάρχει μέσα του, δηλαδή αν δει την άγνοια που υπάρχει μέσα του σχετικά με αυτό το σώμα, δηλαδή πώς αυτές η λαγνία και το πάθος κατοικούν μέσα σε αυτή την άγνοια, τη ζούγκλα της άγνοιας. Λοιπόν, ο διαλογισμός σχετικά με την αποκριστικότητα αυτού του σώματος μειώνει τις ορέξεις που είναι ριζωμένες στη λαγνία. Λοιπόν, θυμάμαι όταν ήμουν στην Ινδονησία και μίλησα για αυτό το διαλογισμό, επειδή υπήρχαν πολλές κυρίες στην αίθουσα, είπα ότι αυτός ο διαλογισμός είναι λίγο έτσι, δύσκολο για τις κυρίες. Λοιπόν, και μια κυρία από την Ινδονησία σηκώθηκε και είπε στην Ινδονησία είναι διαφορετικά. Εμείς είμαστε διαφορετικές γυναίκες. Γι' αυτό εξήγησε αυτό το διαλογισμό. Εξήγησε το. Έτσι λοιπόν και σήμερα κάτι ανάλογο μπορεί να συμβεί, επειδή υπάρχουν γυναίκες εδώ πέρα. Φυσικά είναι κάπως δύσκολο για να... δηλαδή υπάρχουν διάφορες αντιλήψεις από αυτό το θέμα, λοιπόν προφανώς να έχουν την ίδια κοράγιο, το ίδιο κοράγιο όπως οι γυναίκες στην Ινδονησία και μπορούν να ακολουθήσουν τις εξηγήσεις που θα δώσουμε. Λοιπόν, αυτός ο διαλογισμός αφαιρεί το λούστρο της ομορφιάς που καλύπτει το φυσικό σώμα, εκθέτοντας στο εσωτερικό μάτι την έμφυτη αποκριστικότητά του, την παροδικότητά του και την απρόσωπη φύση του. Λοιπόν, για να διαλύσει, τι να διαλύσει, την λαγνία, την υπερηφάνεια, τη ματιοδοξία και τον ναρκισσισμό που προκύπτουν λόγω της σωματικής ομορφιάς. Λοιπόν, ξέρουμε ότι ο ναρκισσισμός είναι η λατρεία του σώματός μας και εδώ πέρα έχουμε τον Νάρκισσο στην αρχαία μυθολογία που τελικά πνίγηκε επειδή έπεσε σε τέτοιο, ερωτεύτηκε τον ίδιο τον εαυτό του κατά κάποιο τρόπο και έπεσε στη λίμνη και πνίγηκε. Λοιπόν, έτσι ο ναρκισσισμός σήμερα τουλάχιστον στην μοντέρνα ψυχολογία είναι ένα πράγμα που τους απασχολεί πάρα πολύ τους ψυχολόγους. Λοιπόν, και φυσικά άνθρωποι που έχουν τον ναρκισσισμό ξέρουν πολλοί ψυχολόγοι πόσο υποφέρουν, πόσο δημιουργούν προβλήματα και για τον εαυτό τους και για τους άλλους. Λοιπόν, και προσπαθούν ψυχολόγοι να τους καλμάρουν με ψυχοφάρμακα. Και αυτούς που έχουν τρομερή λαγνία, δηλαδή πολύ σεξουαλικό πάθος, λοιπόν, και αυτούς που προσπαθούν να τους καλμάρουν με ψυχοφάρμακα. Αλλά θα δούμε, είναι μια αντίληψη που ο ανθρώπος έχει και αν δεν την έχει βγάλει από μέσα αυτή την αντίληψη, τόσο αυτή η λαγνία και ο ναρκισσισμός και η υπερηφάνεια και η ματιοδοξία θα συνεχίσουν να υπάρχουν. Λοιπόν, έτσι όταν είναι αδέσμευτη η λαγνία μπορεί να οδηγήσει σε ενέργειες που μπορεί να φαίνονται παράλογες. Γι' αυτό μερικοί καταλήγουν σε ψυχίατρους και ψυχολόγους καμιά φορά. Λοιπόν, οι άνθρωποι που βρίσκονται στη δίνη της λαγνίας μπορεί να χάσουν τις ευαισθησίες τους, καθώς και η λαγνία φαίνεται ανίκανη να αναγνωρίσει την πραγματικότητα μιας κατάστασης ή να παρακινήσει κάποιον να την παραμιλήσει. Και αν είναι σε θέση κάποιος να αντιμετωπίσει και να απομείνει την ντροπή, την ενοχή και την απογοήτευση που είναι συχνά το αποτέλεσμα μιας λάγνιας έλξης και επακόλουθης αποσύνδεσης, θα έχει άφθονη ευκαιρία να μάθει για τον εαυτό του. Έτσι λοιπόν ο Βούδας τώρα ξεκινάει να δώσει την ομιλία του. Πώς δηλαδή κάποιος μπορεί να δει αυτό το σώμα από την άλλη πλευρά, δηλαδή τι υπάρχει και μεν επάνω στην επιδερμίδα, δηλαδή εξωτερικά στο σώμα μας, αλλά και κάτω από την επιδερμίδα. Και εκεί πέρα είναι που μπορεί κάποιος να καταλάβει την αληθινή φύση αυτού του σώματος και να σιγά σιγά να αλατώσει αυτή τη λαγνία του και ακόμα την υπερηφάνεια του, την αλαζονία του και τη ματαιοδοξία του
και τον ναρκισσισμό του σχετικά με αυτό το σώμα. Λοιπόν, έτσι ο Βούδας λέει και ξανά κάποιος εξετάζει αυτό το σώμα από τα πέλματα προς τα πάνω και από την κορυφή των μαλλιών προς τα κάτω, έτσι όπως είναι περιτυλιγμένο με δέρμα και γεμάτο με πολλά είδη ακαθαρσίας. Λοιπόν, εδώ πέρα χρησιμοποιούμε τη λέξη ακαθαρσία και θα δούμε γιατί είναι ακαθαρσία. Λοιπόν, τώρα μερικοί άνθρωποι δεν μπορούν να καταλάβουν, αλλά τουλάχιστον σιγά σιγά θα έχουν καταλάβουν γιατί είναι ακαθαρσία ακάθαρτο αυτό το σώμα. Λοιπόν, υπάρχουν σε αυτό το σώμα, δηλαδή ως εξής, δηλαδή κάποιος παρατηρεί αυτό το σώμα και το εξετάζει. Το εξετάζουμε αυτό το σώμα, δεν το προσπαθούμε να το καταπολεμήσουμε, απλώς το εξετάζουμε, όπως παραδείγματος χάρη εξετάζουμε μια νέα ήπειρο, λοιπόν το εξετάζουμε αυτό το σώμα. Και το εξετάζουμε ως εξής. Δηλαδή υπάρχουν σε αυτό το σώμα μαλλιά, αυτό που προδούμε έξω από το σώμα μας, τρίχες, δέρμα, νύχια, δόντια, μετά έχουμε κρέας, δηλαδή το σάρκα μας, τέντονες, κόκαλα, μετά έχουμε το μυελό των κοκάλων και νεφρά. Μετά έχουμε καρδιά, σηκώτη, διάφραγμα, σπλήνα, πνευμόνια, λεπτό έντερο, παχύ έντερο, στομάχι, κόπρανα, εγκέφαλο, χολή, φλέγμα, πίον, αίμα, υδρότας, λίπος, δάκρυα, λάδι, σάλιο, μίξα, λιπαντικό υγρό των αρθρώσεων και φυσικά ούρα. Λοιπόν, και λέει ο Βούδας, όπως δηλαδή αν υπήρχε ένα σακί με άνοιγμα και στα δύο άκρα και ήταν γεμάτο με πολλά είδη σιτηρών. Δηλαδή όπως ορεινό ρύζι, κόκκινο ρύζι, φασόλια, μπιζέλια, σισάμι, άσπρο ρύζι κλπ. Και ένας άνθρωπος με καλή όραση ήταν να το ανοίξει και να το εξετάσει έτσι. Αυτό είναι ορεινό ρύζι, αυτό είναι κόκκινο ρύζι, αυτό φασόλια, αυτά μπιζέλια, αυτό σισάμι, αυτό άσπρο ρύζι κλπ. Έτσι επίσης και ένα διαλογιστής εξετάζει αυτό το σώμα που είναι γεμάτο με πολλά είδη ακαθαρσίας ως εξής. Υπάρχουν σε αυτό το σώμα μαλλιά, τρίχες, δέρμα, νύχια, δόντια, κρέας, τέντονες, κόκαλα, μυελός κοκάλων, νεφρά, καρδιά, σηκώτη, διάφραγμα, σπλήνα, πνευμόνια, λεπτό έντερο, παχύ έντερο, στομάχι, κόπρανα, εγκέφαλος, χολή, φλέγμα, πίον, αίμα, υδρότας, λίπος, δάκρυα, λάδι, σάλιο, μίξα, παντικό υγρό των αρθρώσεων και ούρα. Λοιπόν, έτσι, αν δούμε αυτό το σώμα μας, δεν αποτελείται από ένα πράγμα. Αποτελείται από πολλά πράγματα μαζί. Ένα από αυτά τα πράγματα, δηλαδή, να μην πάει, λίγο να πάει στραβά και τα άλλα πάνε στραβά και λοιπόν, έτσι το σώμα μας προσπαθεί να ισορροπηθεί με αυτά τα όργανα. Αποτελείται από πολλά μέρη. Ενώ από έξω φαίνεται ότι είναι ένα πράγμα. Φαίνεται ένα πράγμα. Δεν φαίνεται ότι είναι πολλά πράγματα. Απλώς όταν κάθεται ένας άνθρωπος σε μια καρέκλα και του δούμε από μακριά, είναι ένα πράγμα. Το καταλαβαίνουμε σαν ένα σύνολο, σαν ένα συμπαγές φαινόμενο. Ενώ αν το δούμε τι υπάρχει κάτω από την επιδερμίδα, φυσικά τότε θα ανακαλύψουμε ότι αυτό το ένα δεν είναι ένα, είναι πολλά πράγματα μαζί, ένα συγκρότημα, ένα συνάθροισμα πολλών οργάνων. Δηλαδή αν πάρουμε αυτά τα όργανα και τα βάζουμε στο τραπέζι, παραδείγματος χάρη, βάζουμε τον εγκέφαλο σε μια άκρη του τραπεζιού, το στομάχι σε μια άκρη, την καρδιά αλλού κλπ. Διασκορπισμένα αυτά τα όργανα, τότε η αντίληψη του ανθρώπου φυσικά φεύγει. Αλλά όσο αυτά τα όργανα δηλαδή είναι μαζεμένα κοντά, έχουμε την αντίληψη ότι είναι ένα σώμα. Λοιπόν, και αυτή η παρατήρηση φυσικά μπορεί να γίνει εσωτερικά και εξωτερικά. Γι' αυτό λέει ο Βούδας και παρατηρεί το σώμα ως σώμα εσωτερικά, εξωτερικά ή εσωτερικά και εξωτερικά. Λοιπόν, γιατί αν κάποιος παρατηρεί αυτό το σώμα, δηλαδή καταλαβαίνει ότι υπάρχουν αυτά τα όργανα μέσα του, τότε φυσικά μπορεί να δει ότι και τα σώματα άλλων ανθρώπων και αυτά αποτελούνται από τα ίδια όργανα. Λοιπόν, και πρώτα θα δούμε την παρατήρηση του σώματος εσωτερικά. Θα πάμε δηλαδή μέσα στο σώμα και θα δούμε αυτά τα όργανα. Δηλαδή. Στο σώμα δηλαδή υπάρχουν μαλλιά, τρίχες όπως είπαμε και φυσικά νύχια, δέρμα και φυσικά υπάρχουν και δόντια.
Δηλαδή αυτά που μπορούμε να τα δούμε από έξω έναν άνθρωπο. Όταν βλέπουμε έξω έναν άνθρωπο, δηλαδή συνήθως βλέπουμε αυτά. Αυτά τα 5 πράγματα. Και είναι αξιοσημείωτο τα μαλλιά, οι τρίχες, τα νύχια, το δέρμα και τα δόντια που βλέπουμε στο ανθρώπινο σώμα είναι όλα νεκρά. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό που βλέπουμε δηλαδή σε ένα άτομο, αυτό που έξω, δηλαδή στην εξωτερική εμφάνιση, όλα είναι νεκρά. Τι σημαίνει αυτό? Οι τρίχες του κεφαλιού, για παράδειγμα, και του σώματος ζουν μόνο στις ρίζες τους. Αυτό που πραγματικά βλέπουμε είναι νεκρά μαλλιά, οι τρίχες. Δηλαδή, μόνο στις ρίζες τους οι τρίχες είναι, αν το πούμε έτσι, έχουν ζωντάνια, τα κύτταρα δηλαδή είναι ζωντανά, ενώ πάνω όταν βγουν αυτό είναι νεκρά κύτταρα. Τα μικροσκοπικά αιμοφόρα αγγεία στη βάση κάθε αδένα τροφοδοτούν τη ρίζα των μαλλιών για να τη διατηρήσουν αναπτυσσόμενη. Αλλά όταν τα μαλλιά είναι στην επιφάνεια του δέρματος, τα κύτταρα μέσα στο νήμα των μαλλιών δεν είναι πλέον ζωντανά. Έτσι, τα μαλλιά και οι τρίχες που βλέπουμε σε κάθε μέρος του σώματός μας περιέχουν νεκρά κύτταρα. Είναι απλώς νεκρός ιστός. Λοιπόν, πρώτον. Δεύτερον, τα νύχια. Τα νύχια που βλέπουμε είναι και αυτά νεκρά νύχια. Είναι καμωμένα από κερατίνη, μια πρωτεΐνη από νεκρά κύτταρα, η οποία είναι επίσης η κύρια πρωτεΐνη που βρίσκεται στα μαλλιά. Δομικά τα νύχια είναι στην πραγματικότητα τροποποιημένα μαλλιά. Το κόψιμο των μαλλιών και των νυχών δεν μας πονάει επειδή είναι νεκρά. Έχει νόημα, φυσικά. Λοιπόν, πάμε και στο τρίτο. Εδώ πέρα τα δόντια. Όλα όσα είναι ορατά είναι νεκρά. Λοιπόν, έχουμε την αδαμαντίνη που αποτελεί το εξωτερικό τμήμα του δοντιού, δεν περιέχει ζωντανά κύτταρα. Λοιπόν, η αδαμαντίνη είναι τόσο σκληρή γιατί αποτελείται κυρίως από ανόργανα υλικά. Περίπου 95% έως 98% από αυτά είναι ιόντα, ασβεστίου και φωσφόρου. Ονομάζεται νεκρή επειδή δεν έχει αγκιακή παροχή. Όπου συμβαίνει δεν παίρνει και δεν χρειάζεται συνεχή διατροφή και οξυγόνο. Έτσι λοιπόν είναι κάτι νεκρό. Δεν υπάρχει ζωή εκεί. Λοιπόν, και πάμε παρακάτω. Το εξωτερικό δέρμα και αυτό είναι νεκρό. Το ζωντανό δέρμα παρακάτω πεθαίνει. Δεν είναι ακόμα, αυτή τη στιγμή τώρα που έχουν το δέρμα δεν είναι ακόμα νεκρό, αλλά πεθαίνει. Λοιπόν, το σώμα μας απαλλάσσεται από 30.000 έως 40.000 νεκρά κύτταρα του δέρματος κάθε μέρα. Έτσι, όταν γοητευόμαστε με τη δικιά μας σωματική μορφή ή με τη σωματική μορφή κάποιου άλλου, ερεθιζόμαστε και διεγειρώμαστε από πράγματα που έχουν ήδη πεθάνει. Δηλαδή, τα μαλλιά, οι τρίχες, τα νύχια, το δέρμα και τα δόντια. Παράξενο να εγωιτευόμαστε από αυτά που είναι νεκρά από έξω και από αυτά που πεθαίνουν μέσα στο σώμα. Και αυτά τα κύτταρα που υπάρχουν κάτω από το δέρμα μας και αυτά πεθαίνουν συνεχώς. Ωστόσο, το πραγματικό δόλωμα βρίσκεται στο νου μας. Οι σκέψεις της λαγνίας που προκύπτουν και στολίζουν ή καλοπίζουν το πτώμα που βρίσκεται μπροστά μας. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Λοιπόν, έχουμε και τα κόκαλα. Τα κόκαλα δηλαδή που φυσικά δεν μπορούμε να τα δούμε, αλλά κάπου έχουμε φωτογραφίες, μπορούμε να δούμε και φυσικά τώρα αυτοί που διαλογίζονται μπορούν να το δουν τα κόκαλα πεντακάθαρα. Γιατί έχουν κάνει μια εξάσκηση και η εξάσκηση φυσικά είναι ο τρόπος που του κάνουν αυτό το διαλογισμό, είναι κάποιος να μάθει όλα αυτά τα μέρη του σώματος από έξω. Δηλαδή τα απαγγέλει από έξω και μετά πάει σε καθένα όργανο, δηλαδή σε ένα μέρος, παραδείγματος τα μαλλιά, τα νύχια ή κάτω από το δέρμα, δηλαδή τα κόκκαλα και προσπαθεί να δει πού είναι τα κόκκαλα και ανιχνεύει όλο το σώμα του και σιγά σιγά ανιχνεύοντας λοιπόν μπορεί να δει
τις αρθρώσεις, μπορεί να δει πολλά μέρη του σώματος που αποτελούνται από τα κόκκαλα. Λοιπόν, ή ακόμα και τον μυελό των κοκκάλων, τον εγκέφαλο. Λοιπόν, όλα αυτά τα πράγματα μπορούν να ειδωθούν με αυτή την ενδοσκόπηση που λένε. Λοιπόν, και ακόμα μπορεί να δει τη σάρκα, τους τέντονες, τα νεφρά, την καρδιά, το σηκώτη, το διάφραγμα, τη σπλήνα, τα πνευμόνια, το λεπτό έντερο, το παχύ έντερο, το στομάχι, τα κόπρανα. Λοιπόν, και εδώ πέρα θα δώσουμε ένα παράδειγμα. Όπως όταν ένας χώρος περικλείται από δοκάρια, βέργες, σχοινιά, άχυρα και πυλό, υπάρχει το όνομα σπίτι. Έτσι επίσης, όταν ένας χώρος περικλείται από κόκκαλα και τέντονες, σάρκα και δέρμα, υπάρχει το όνομα σώμα. Το σώμα μας δηλαδή τι είναι περιτυλιγμένο από αυτά τα δοκάρια, αν τα πούμε, που είναι τα κόκκαλα μας, και οι βέργες, τα σχοινιά και λοιπά είναι αυτοί οι τέντονες, και ο πυλός είναι τη σάρκα και το δέρμα, αν το πούμε έτσι, χοντρικά. Λοιπόν, έτσι το σπίτι δηλαδή δεν είναι σπίτι αν δεν υπάρχει αυτός ο συνδυασμός από δοκάρια, βέργες, σχοινιά, άχυρα κλπ. Και πυλό. Κάτι παρόμοιο και το σώμα μας δεν είναι σώμα αν αυτά τα κόκκαλα και οι τέντονες είναι διασκορπισμένα. Όταν όμως ενώνονται μαζί, τότε υπάρχει το όνομα σώμα. Λοιπόν, υπάρχουν 900 τέντονες γύρω από αυτό το σώμα μας, με τους οποίους είναι συνδεδεμένος ο κοκκάλινος σκελετός, όπως δηλαδή σχοινιά και βέργες που χρησιμοποιούν να συνδέσουν ένα πύληνο σπίτι. Λοιπόν, χωρίς αυτά τα κόκκαλα, το σώμα μας καταραίει. Όπως δηλαδή ο σκελετός σε ένα πύληνο σπίτι το κάνει έτσι να στέκεται, κάτι ανάλογο δεν είναι αυτά τα κόκκαλα που μας κάνουν να στεκόμαστε. Λοιπόν, και φυσικά και οι τέντονες που υπάρχουν, αυτές είναι τα σχοινιά και οι βέργες, δηλαδή που σαν παρομοίωση μπορούμε να καταλάβουμε πώς συνδέει το σώμα μας. Λοιπόν, αλλά υπάρχουν και υγρά μέρη στο σώμα μας και αυτά είναι η χολή, το φλέγμα, το πίον, το αίμα, το υδρότας, το λίπος, τα δάκρυα, το λάδι, το σάλιο, η μίξα, το λιπαντικό υγρό των αρθρώσεων και φυσικά και τα ούρα. Λοιπόν, έτσι έχουμε δηλαδή την παρατήρηση του σώματος εσωτερικά και μετά έχουμε την παρατήρηση του σώματος εξωτερικά. Εξωτερικά είναι τα σώματα άλλων ανθρώπων και όντων. Για παράδειγμα, εδώ, όταν ο διαλογιστής έχει καταλάβει το ίδιο το σώμα του, μπορεί να, έτσι, να οραματιστεί όλα αυτά τα όργανα, τα δει δηλαδή. Τότε μπορεί να δει και τα σώματα του άλλων ανθρώπων, δηλαδή ο νους του έχει αυτή την οξυδέρκεια, να περάσει κάτω από το δέρμα των άλλων ανθρώπων και να δει και τα όργανα των άλλων ανθρώπων. Γι' αυτό ο Βούδας λέει κάπως πώς κάποιος μπορεί να αρχίσει με τον εαυτό του και φυσικά εσωτερικά και να αρχίσει και να βλέπει και εξωτερικά, ότι αυτό το σώμα δεν είναι κάτι ιδιαίτερο και άλλοι άνθρωποι το έχουν το ίδιο σώμα. Όπως εκείνο το σώμα δηλαδή και αυτό, όπως και αυτό το σώμα και εκείνο των άλλων ανθρώπων. Μπορεί να κάνει δηλαδή σύγκριση το σώματός του με τους άλλους. Λοιπόν, κάνοντας αυτή τη σύγκριση φυσικά μπορεί να ανακαλύψει και πολύ άλλα περισσότερα πράγματα ο διαλογιστής, ότι το σώμα μας είναι ένας κοινόχρηστος τόπος. Τι σημαίνει αυτό? Ότι αυτό το σώμα το συμμεριζόμαστε με πολλούς άλλους οργανισμούς. Πρώτον, το συμμεριζόμαστε με 80 οικογένειες σκουλικιών. Επίσης, με παράσιτα που ζουν σε εξάρτηση από το εξωτερικό μας δέρμα, από το εσωτερικό μας δέρμα, από τη σάρκα μας, τους τέντονες, τα κόκκαλα, τον μυελό των κοκκάλων κτλ. Τρεφόμενα από αυτά. Έτσι, όταν τρώμε, δεν θρέφουμε μόνο το σώμα μας, αλλά θρέφουμε και 3 εκατομμύρια βακτηρίδια, ιούς και παράσιτα, όπως κόλλικες που ζουν στο πεπτικό μας σύστημα, στον εγκέφαλο, στους πνεύμονες και στο αίμα. Τα ανθρώπινα κύτταρα αποτελούν μόνο το 43% του συνολικού αριθμού των κεντάρων του σώματός μας. Τι είναι το υπόλοιπο? Το υπόλοιπο 57% είναι μικροσκοπικοί άπικοι, όπως βακτηρίδια, ιοί, μύκητες και παράσιτα, κυρίως στο πεπτικό σύστημα. Έχουμε δηλαδή 58%
μικροοργανισμούς που ζουν στο σώμα μας, το συμμερίζονται μαζί μας. Και φυσικά όλα αυτά εδώ πέρα είναι διασκορπισμένα μέσα στο σώμα μας. Τα περισσότερα είναι στο πεπτικό σύστημα φυσικά. Έτσι, το περισσότερο από το μισό του σώματός μας δεν είναι ανθρώπινο. Αυτό που μας κάνει ανθρώπους είναι ο συνδυασμός του DNA μας μαζί με το DNA των μικροβίων στο σώμα μας. Λοιπόν, τώρα επειδή αναφέραμε εδώ πέρα το DNA, κοιτάζουμε ότι το σώμα μας, δηλαδή είναι μόνο 43% που αν το πούμε είναι το δικό μας DNA. Το υπόλοιπο δεν είναι. Αλλά και αυτό το 43%, αν το πάρουμε και δούμε τινός είναι αυτό το 43%, θα δούμε ότι και αυτό δεν είναι δικό μας. Σημαίνει ότι εμείς το έχουμε πάρει από τους γονείς μας. Το έχουμε δανειστεί δηλαδή από τους γονείς μας. Και οι γονείς μας το έχουν πάρει από ποιον? Από τους γονείς τους. Και οι γονείς τους από ποιον? Από τους γονείς τους. Και έτσι πάμε επαόριστον. Έτσι με το να πούμε ότι αυτό το σώμα, με αυτό το DNA που έχουμε είναι δικό μας, τότε απλώς είναι μια ψευδαίσθηση που εμείς δημιουργούμε μέσα μας. Και γι' αυτό το λίγο 43%. Τι να πούμε για ολόκληρο το σώμα, που 57% έτσι κι αλλιώς δεν είναι δικό μας. Λοιπόν, και μετά σχετικά με αυτούς τους μικροοργανισμούς, και όσο και αν τον βρίσκουμε παράξενο, τα 57% των μικροβίων στο σώμα μας είναι απαραίτητα για την ύπαρξή μας. Η ανισορροπία των μικροβίων, όπως η υπερβολική ποσότητα ή η ανυπάρκεια, μπορεί να επιφέρει ανισορροπία στην υγεία μας, αλλά και να οδηγήσει στην απώλεια της ζωής μας στον θάνατο. Έτσι, δεν μπορούμε να αποχωριστούμε αυτά τα βακτηρία. Σημαίνει θάνατος. Εξάλλου, ανεξάρτητα από το πόσο καλά πλενόμαστε, σχεδόν κάθε γωνιά του σώματός μας καλύπτεται από μικροσκοπικά πλάσματα. Και επιπλέον αυτές οι αποικίες βακτηριδίων μπορούν να αλλάξουν όχι μόνο την υγεία μας, αλλά και τη διάθεσή μας, δηλαδή την λειτουργία του νου μας. Η κατάθλιψη και το άγχος, π.χ., συνδέονται μερικές φορές με αυτά τα μικροσκοπικά πλάσματα. Οι γιατροί το ξέρουν. Και οι ψυχολόγοι το ξέρουν, τουλάχιστον αυτές τις δεκαετίες. Λοιπόν, και αυτά εδώ στο σώμα μας, αυτά εδώ πέρα όλα τα μικροσκοπικά πλάσματα δηλαδή, αυτά εδώ στο σώμα μας, γεννιούνται, μέσα στο σώμα μας γεννιούνται, μεγαλώνουν, κατουρούν, χέζουν, λοιπόν αρρωσταίνουν, γεράσκουν και πεθαίνουν. Και εδώ πέρα υπάρχει, ναι. Λοιπόν, και το σώμα μας είναι το δικό τους βρεφοκομείο, μητρικό σπίτι, αποχωρητήριο, ουρητήριο, νοσοκομείο και νεκροταφείο. Το σώμα μας μπορεί επίσης να πεθάνει εξαιτίας της αύξησης ή της ελάττωσης αυτών των μικροσκοπικών πλασμάτων και όπως το συμμεριζόμαστε με αυτά, συμμεριζόμαστε επίσης και τις εκατοντάδες αρρώστιες τους. Γιατί και αυτά αρρωσταίνουν. Έτσι συμμεριζόμαστε τις αρρώστιες τους. Λοιπόν, έτσι αυτό που έχουμε δηλαδή μπροστά μας είναι ένα συναθρισμένο, το σώμα μας είναι συναθρισμένο με κόκαλα και τέντονες, επαλυμένο με δέρμα και σάρκα, καλυμμένο με την επιδερμίδα, το σώμα δεν φαίνεται όπως πραγματικά είναι. Όπως δηλαδή είναι γεμάτο με έντερα, γεμάτο με το στομάχι, το σηκώτη και τον ουροδόχο κίστη, την καρδιά, τους πνεύμονες, τα νεφρά και τη σπλήνα, με μίξα και σάλιο, με υδρότα και λίπος, με αίμα και λάδι των αρθρώσεων, με χολή και γράσο, δεν φαίνεται γιατί είναι καλυμμένο με την επιδερμίδα. Λοιπόν, επιπλέον από τα 9 του ανοίγματα, ακαθαρσία ρέει συνεχώς. Τσίμπλες από τα μάτια, κυψελίδα από τα αυτιά, μίξα από τα ρουθούνια, υδρότας και βρωμιά από το σώμα και από το στόμα μερικές φορές κάποιος κάνει εμετό χολής και φλέγματος. Μετά το κούφιο μας κεφάλι είναι γεμάτο με τον εγκέφαλο. Παρεσυρμένος από την άγνοια ο ανόητος άνθρωπος αντιλαμβάνει το σώμα ως όμορφο. Κανείς που ψάχνει σοβαρά σε ολόκληρο το σώμα δεν βλέπει ούτε ακόμα και το μικρότερο πράγμα καθαρότητα σε αυτό.
όπως δηλαδή ένα μαργαριτάρι, ένα κρίσταλο, ένα διαμάντι κλπ. Περισσότεροι άνθρωποι φαντάζουν το σώμα τους έχει διαμάντια μέσα, μαργαριτάρια μέσα. Όλα είναι όμορφα. Λοιπόν, όπως είναι απ' έξω, το φαντάζονται όμορφο, έτσι και από μέσα. Λοιπόν, έτσι δεν υπάρχουν μαργαριτάρια και διαμάντια μέσα στο σώμα μας, ούτε κρίσταλοι. Λοιπόν, ναι, κρίσταλοι υπάρχουν φυσικά. Καμιά φορά στα νεφρά μας υπάρχουν κρίσταλοι, πέτρες, ή στη γολή μας. Λοιπόν, έτσι, αν ήταν το σώμα μας διαμάντι, αποτελούνται από διαμάντι, δεν θα χρειαζόταν να το καθαρίσουμε. Γιατί ξέρουμε, είναι διαμάντι, τι να καθαρίσουμε εκεί πέρα, δεν είναι ακάθαρτο. Λοιπόν, ενώ το σώμα μας το καθαρίζουμε κάθε μέρα. Λοιπόν, 2-3 μέρες να το καθαρίσουμε, γίνεται δίσοσμο, το ξέρουμε. Λοιπόν, έτσι ένα πράγμα που είναι καθαρό, για ποιο λόγο να το καθαρίσει κάποιος. Αλλά το σώμα μας δεν είναι καθαρό, απολύει πολλές ακαθαρσίες, γι' αυτό είναι ακάθαρτο. Και αυτές οι ακαθαρσίες έρχονται από μέσα και βγαίνουν έξω στην επιφάνεια. Φυσικά και γι' αυτό πρέπει εμείς για να τις να αποβάλουμε, πρέπει να το καθαρίσουμε το σώμα μας. Όχι μόνο το σώμα μας, αλλά και τα ρούχα που φοράμε στο σώμα μας πρέπει να τα καθαρίζουμε. Τα συντόνια, τις μαξιλαροθήκες, τα παπλώματα, οτιδήποτε άλλα αντικείμενα έρχονται σε επαφή με το σώμα μας, πρέπει να τα καθαρίζουμε. Έχουμε και πλυντήρια, έχουμε και απορρυπαντικά και πρέπει να δίνουμε λεφτά για τον ηλεκτρισμό, για να κινούμε το πλυντήριο και φυσικά για το νερό. Λοιπόν, έτσι χρησιμοποιούμε τόσο πολύ νερό για να καθαρίζουμε αυτό το σώμα μας. Κατά αυτόν τον τρόπο βλέπουμε ότι το σώμα μας παράγει αυτή την εκαθαρισία. Λοιπόν, αυτός που ψάχνει σοβαρά ολόκληρο το σώμα δεν βλέπει ούτε ακόμα και μικρότερο πράγμα καθαρότητα σε αυτό. Αντιθέτως, δεν βλέπει παρά πολύ δύσοσμα προσβλητικά είδη ακαθαρσίας όπως μαλλιά, τρίχες και τα υπόλοιπα. Και όταν το σώμα δεν πλένεται, προσελκύει μύγες και παράσιτα που τρέφονται από αυτό. Έτσι λοιπόν, αν διατηρήσουμε το σώμα μας καθαρό, έρχονται και οι μύγες και άλλα παράσιτα που γίνονται ενοχλητικά. Και όταν κοίται νεκρό το σώμα, φουσκωμένο και οχρό, τα σκολίκια μπορεί να το καταβροχθήσουν, καθώς και τα τσακάλια, οι λύκοι, τα σκυλιά μπορεί να το καταβροχθήσουν, καθώς και τα τσακάλια, οι λύκοι, τα σκολίκια, τα κοράκια και οι γήπες και οτιδήποτε άλλο υπάρχει. Εν τούτης, αυτό το δίποδο σώμα, ακάθαρτο και δύσοσμο, λατρεύεται από τον κόσμο, αν και είναι γεμάτο από διάφοροι είδη βρωμιάς που εκκρίνονται από εδώ και από εκεί. Αυτός που λόγω ενός τέτοιου σώματος θα σκεφτόταν να εξυψώνει τον εαυτό του ή να περιφρονεί τους άλλους, ποιος άλλος μπορεί να είναι ο λόγος παρά η τυφλαμάρα του. Έτσι λοιπόν, οι άνθρωποι λόγω αυτού του σώματος πραγματικά εξυψώνουν τον εαυτό τους και περιφρονούν τους άλλους. Γιατί συγκρίνουν το σώμα τους, αν παραδείγματος χάρη έχω όμορφη μύτη, οι άλλοι δεν έχουν όμορφη μύτη, εγώ την έχω. Αν έχω όμορφα αυτιά, όμορφα μάτια, όμορφα χείλη, όμορφο ώμος, όμορφα χέρια, πόδια, γοφούς κλπ. Εγώ τα έχω, οι άλλοι δεν τα έχω. Έτσι λοιπόν εξυψώνουν τον εαυτό μας και περιφρονούμε τους άλλους. Ενώ αν οι άλλοι φυσικά έχουν κάτι παραπάνω από εμάς, τους ζηλεύουμε. Και προσπαθούμε φυσικά να τους υποτιμήσουμε, αυτός ή αυτή, γιατί να τα έχει αυτά. Λοιπόν, και υπάρχει δηλαδή ανταγωνισμός μεταξύ ανθρώπων, πραγματικά ανταγωνισμός. Γιατί οι περισσότεροι άνθρωποι, αν αισθάνονται λίγο κατωτερότητα λόγω του σώματός τους, προσπαθούν να καλύψουν αυτή την ασχήμια που έχουν, προσπαθούν να φορέσουν κατάλληλα ρούχα, να πάνε στο κομμωτήριο, να ξοδέψουν αρκετά χρήματα για να καλοπίσουν και να ομορφύνουν το σώμα τους. Και φυσικά να προκαλέσουν και τη ζήλια στους άλλους, να βγουν έξω, να θέλουν να δείξουν το σώματό τους. Και υπάρχει δηλαδή μια ψυχολογία που πάρα πολλοί άνθρωποι εμπλέκονται λόγω αυτού του σώματος, μετά να εξυψώνουν τον εαυτό τους και να περιφρονούν τους άλλους. Η αλαζονία, η έπαρση και ο ναρκισισμός φυσικά έρχεται λόγω αυτού του
της λατρείας του σώματος, λόγω του ότι κάποιος δεν καταλαβαίνει, λόγω της τυφλαμάρας του, δεν καταλαβαίνει αυτό που λατρεύει. Λοιπόν, εγώ σας έχω δώσει μερικά παραδείγματα φυσικά. Μπορείτε εσείς τώρα να καταλάβετε τι γίνεται στην καθημερινή ζωή, πώς οι άνθρωποι λόγω αυτού του σώματος κάνουν παράλογες πράξεις που φυσικά μετά υποφέρουν. Λοιπόν, έχοντας εξηγήσει αυτό το μέρος δηλαδή του διαλογισμού, πώς κάποιος μπορεί να εντοπίσει αυτά τα μέρη του σώματος και να τα εξετάσει, λοιπόν, ο Βούδας πάει να εξηγήσει τώρα τον διορατικό διαλογισμό, δηλαδή και είχαμε πει ότι η θεμελιώδης αρχή στην παρατήρηση μέσω διορατικού διαλογισμού είναι παρατήρηση της έγερσης και παρακμής κάθε νοητικού και λογικού φαινομένου, και σε αυτή την περίπτωση δηλαδή μπορεί κάποιος να δει ότι όλα αυτά τα μέρη του σώματος, δηλαδή τα όργανα που έχουμε εμείς, υπόκεινται σε αυτή την έγερση και την παρακμή. Δηλαδή τίποτα στατικό δεν υπάρχει σε αυτά τα όργανα που υπάρχουν μέσα μας. Και φυσικά είχαμε πει ότι η παρατήρηση μέσω του διορατικού διαλογισμού είναι ουσιαστικά η διαδικασία του να παρατηρεί κάποιος την έγερση και την παρακμή κάθε παρατηρούμενο φαινομένο για να εμβαθύνει στην κατανόηση της παροδικής, προσωρινής, σύντομης, πρόσκαιρης, στιγμιαίας, ευγαλίας, περαστικής και ασταθούς φύσης των νοητικών και υλικών φαινομένων. Έτσι, λέει ο Βούδας, κάποιος παραμένει παρατηρώντας στο σώμα τη φύση της έγερσης, τη φύση της παρακμής ή τη φύση της έγερσης και παρακμής. Δηλαδή, πώς αυτό το σώμα, αν το παρατηρήσουμε, είναι ακόμα και τα κύτταρα μας, δηλαδή από στιγμή στη στιγμή γύρονται, παρακμάζουν. Λοιπόν, έτσι μιλάει ο Βούδας για την έγερση παρακμή, πώς κάποιος μπορεί να αρχίσει να κάνει την έγερση παρακμή, να παρατηρεί αυτό το φαινόμενο. Και αυτή η παρατήρηση γίνει με επίγνωση και μνήμη και έχει δύο μέρη. Το πρώτο μέρος είναι γνωρίζοντας το αντικείμενο της παρατήρησης και το δεύτερο μέρος είναι η διόραση, δηλαδή βλέποντας τη φύση της έγερσης και της παρακμής του. Και το αντικείμενο της προσοχής σε αυτή την παρατήρηση είναι το σώμα. Και να του δει κάποιος πώς δηλαδή αυτό το σώμα γίνεται και παρακμάζει. Και τελικά όταν του δει δηλαδή με αυτό το αντικειμενικό τρόπο, τότε η μνήμη ότι υπάρχει το υλικό σώμα είναι εγκατασταμένη στον διαλογιστή μόνο στον βαθμό που είναι απαραίτητος για καθαρή γνώση και δυνατό μνημονικό. Αυτή τη γνώση δηλαδή δεν παίρνουμε εμείς για να εξυψώσουμε την υπερηφάνειά μας, αλλά είναι απαραίτητο για καθαρή γνώση και δυνατό μνημονικό. Λοιπόν, ότι υπάρχει το υλικό σώμα, αυτό τι σημαίνει? Το νόημα είναι ότι υπάρχει μόνο το υλικό σώμα ή η σωματική διαδικασία. Αν το δούμε αντικειμενικά, κατά αυτόν τον τρόπο μπορούμε να το δούμε. Δηλαδή, όχι ένα όν, όχι ένα άτομο, όχι γυναίκα, όχι άντρας, όχι αυτός, όχι κάτι που ανήκει σε έναν αυτόν, όχι εγώ και όχι δικό μου. Και όχι κάποιος και όχι κάτι που ανήκει σε κάποιον. Αυτά τα είχαμε εξηγήσει και φυσικά σήμερα που σας είχα δώσει την εξήγηση και με το DNA, που μπορεί να καταλάβετε ότι δεν μπορούμε να πούμε ότι είναι κάτι δικό μας αυτό το σώμα. Απλώς εμείς το χρησιμοποιούμε, το έχουμε δανειστεί και κολλάμε σε αυτό, προσκολάμε σε αυτό, έχουμε λαγνία σε αυτό και η τυφλαμάρα μας δεν μας δίνει την ικανότητα να αποστασιοποιηθούμε και να μην προσκολάμε σε αυτό. Λοιπόν, μόνο για το βαθμό, αυτή η γνώση είναι μόνο για το βαθμό είναι στον ευρύτερο και υψηλότερο μέτρο γνώσης και μνήμης. Αυτή ονομάζεται για τα μπουτανιάνα, δηλαδή γνώση των φαινομένων όπως είναι πραγματικά και όχι όπως τα φανταζόμαστε να είναι. Και έτσι παραμένει ανεξάρτητος και δεν προσκολάται σε τίποτα στον κόσμο ένας ιδιολογιστής. Το νόημα είναι ανεξάρτητος, δεν εξαρτάται από την επιθυμία και τις θεωρίες ή τις απόψεις σχετικά με το σώμα. Δεν προσκολάται σε τίποτα στον κόσμο δεν προσκολάται σε κανένα σώμα ότι αυτό είναι ο εαυτός μου ή αυτό ανήκει στον εαυτό. Επομένως, για να δει κάποιος την πραγματική φύση του σώματος, για να τη γνωρίσει πλήρως και για να αποκτήσει μια ανώτερη γνώση, πρέπει να διερευνήσει το σώμα προσεκτικά, να το δει όπως πραγματικά είναι μέσω του διαλογισμού και μέσω από τη δύναμη της αυτοσυγκέντρωσης. Θα μπορέσει έτσι να δει ότι στην πραγματικότητα το σώμα δεν είναι συμπαγές αλλά στερεί της συμπαγιότητας, δεν είναι στερεό αλλά στερεί της στερεότητας, δεν είναι μόνιμο αλλά παροδικό, δεν είναι συνεχές αλλά ασυνεχές, δεν είναι ευτυχία αλλά δυστυχία.
Λοιπόν, είναι πόνος, λόγω αυτού το σώμα πόσο οι άνθρωποι υποφέρουν. Λοιπόν, και δεν είναι ένας εαυτός, αλλά μη εαυτός. Και δεν είναι ωραίο, αλλά αποκρουστικό. Σε αντίθεση όμως, ένας αδίδακτος συνηθισμένος άνθρωπος αντιλαμβάνει το σώμα ως κάτι στερεό και συμπαγές. Έχοντας αντιληφθεί το σώμα ως κάτι στερεό και συμπαγές, φαντάζει τον εαυτό του ως κάτι στερεό και συμπαγές. Φαντάζει τον εαυτό του μέσα στο στερεό και στις συμπαγές, ή φαντάζει τον εαυτό του χωριστά από το στερεό και τους συμπαγές. Ή φαντάζει το στερεό και τους συμπαγές σαν δικό μου και απολαμβάνει το στερεό και τους συμπαγές. Ποια είναι η αιτία? Δεν έχει πλήρως κατανοήσει το στερεό και τους συμπαγές. Ή φαντάζει τον εαυτό του, εγώ είμαι το στερεό σώμα ή το στερεό σώμα είναι δικό μου. Έτσι φαντάζει την εσωτερική στερεότητα με 3 είδη φαντασίας. Φαντασία λόγω επιθυμίας, πόθου ή λαχτάρας, και εδώ πέρα μπορούμε λόγω λαγνίας. Φαντασία λόγω υπερηφάνειας και φαντασία λόγω λαθασμένης νόησης. Λοιπόν, έτσι μία από τις πιο βαθιά ριζωμένες εξαπατήσεις του νου είναι η τάση του να αναγνωρίζει το σώμα ως εαυτό. Λοιπόν, αναγνωρίζοντας ότι αυτή η δελειαστική αλλά διαστρεβλωμένη άποψη της πραγματικότητας μπορεί να είναι ένα επίμονο εμπόδιο για την πνευματική ανάπτυξη, ο Βούδας δίδαξε ορισμένες πρακτικές ειδικά σχεδιασμένες για να υπονομεύσουν αυτή την ψευδαίσθηση. Το σώμα πιστεύεται ότι είναι προφανώς το εγώ μου, αυτό που θεωρώ ως το πιο απτό μέρος του εαυτού μου. Γύρω από αυτό είναι επομένως κατασκευασμένες πολλές απόψεις, πολλές παραμορφωμένες σε κάποιο βαθμό, όλες παραμορφωμένες σε κάποιο βαθμό, οι οποίες αποτρέπουν την διορατικότητα στο σώμα όπως είναι στην πραγματικότητα. Λοιπόν, έτσι με αυτόν τον διαλογισμό δηλαδή κάποιος μπορεί να καταλάβει αυτό το σώμα από διαφορετική όψη, δηλαδή από την βρωμηρή, την ακάθαρτη, την αποκρουστική του φύση. Στο προηγούμενο μάθημα μιλήσαμε για το στερεό, υγρό, θερμό και αέριο στοιχείο που υπάρχει μέσα του, αλλά αν δούμε δηλαδή αυτό το στερεό στοιχείο, τι ακριβώς είναι, λοιπόν, και πόσο δηλαδή αποκρουστικό είναι, δηλαδή όταν δούμε κάτω από το δέρμα μας όλα αυτά τα όργανα που υπάρχουν, λοιπόν, τότε κάποιος μπορεί να αναπτύξει την αντίληψη της αποκρουστικότητας προς αυτό το σώμα, έτσι ώστε να αποβάλει αυτή τη λαγνία, την ελκυστικότητα προς κάτι που πραγματικά δηλαδή είναι αποκρουστικό. Λοιπόν, σήμερα θα τελειώσουμε με αυτό το μάθημα. Λοιπόν, φυσικά τώρα για το άλλο, ότι αυτό το σώμα τελικά αποσυντήθεται και χάνει την ομορφιά του, αυτό εδώ πέρα είναι που φυσικά μπορούμε να το καταλάβουμε, όχι όλοι, αλλά τουλάχιστον από αυτή τη φωτογραφία τουλάχιστον μπορεί να καταλάβετε ότι το σώμα μας δεν παραμένει πάντα το ίδιο, σιγά σιγά αποσυντήθεται και φυσικά έχει ένα τέλος. Λοιπόν, για αυτούς που θέλουν να κάνουν τέτοιο περισσότερο μελέτη για το σώμα, μπορούν να συνεχίσουν να τη κάνουν, είναι πολύ καλό, τουλάχιστον αυτή την Ήπειρο που δεν την έχουμε ανιχνεύσει, μπορεί να την ανιχνεύσουμε, είναι πάρα πολύ κοντά μας και φυσικά μπορούμε να δούμε τη ζούγκλα της λαγνίας που υπάρχει μέσα μας και της άγνοιας. Λοιπόν, θα τελειώσουμε το μάθημα σήμερα. Για αυτούς που θέλουν να ρωτήσουν ερωτήσεις, αφιερώνουμε την ώρα. Λοιπόν, δεν ξέρω αν υπάρχουν καινούργια άτομα στο σημερινό μάθημα. Αν υπάρχουν, ο τρόπος για να κάνει κάποιες ερωτήσεις είναι να πάει στον πάτο της οθόνης, όπου υπάρχουν μικρά εικονίδια, μπορεί να κουνήσει το βέλος ή το δάχτυλό σας στην συσκευή σας. Λοιπόν, υπάρχουν μικρά εικονίδια όπως το μικρόφωνο και μετά υπάρχει το chat, ένα εικονίδιο που λέει chat, εκεί πέρα μπορεί να γράψει το μήνυμα σας αν θέλετε. Λοιπόν, και μετά υπάρχει στο τέλος μια μικρή φατσούλα, πολλές reactions, μπορεί να πατήσετε αυτή την παλάμη για να καταλάβουμε ότι θέλει να ρωτήσετε κάτι προφορικά.
Έχει πέσει λίγο προβληματισμός, βλέπω. Σήμερα η Λαγνία είναι πολύ έτσι, προβληματίζει και τα νέα παιδιά, φυσικά και τους ενήλικους και αναστατώνει πολλές ψυχές κατά κάποιο τρόπο. Ναι, ο Στέφανος νομίζω θέλει να ρωτήσει κάτι. Ναι, καλησπέρα και πάλι Μπαντέη. Μπορείτε να μας δώσετε λίγο πώς μπορούμε πρακτικά να αρχίσουμε να κάνουμε αυτό το διαλογισμό, δηλαδή η πρακτική. Αρχίζουμε το σκανάρισμα του σώματος από τα μαλλιά, τα νύχια, τα δόντια, τα εξωτερικά και μετά πώς προχωρούμε προς τα μέσα. Λίγο η πρακτική πλευρά της τεχνικής, την τεχνική λίγο. Γιατί κάποιοι άνθρωποι μπορούν να θέλουν να διαλογιστούν, αλλά αν δεν ξέρουμε την τεχνική, πώς αυτό μπορούμε να το αρχίσουμε, αυτό θα ήθελα. Κατά τα άλλα, τα έχω ακούσει, είμαι πλήρως καλυμμένος. Λοιπόν, είχα αναφέρει συνοπτικά τουλάχιστον για την πρακτική. Πρώτα κάποιος πρέπει να μάθει αυτά τα μέρη του σώματος απ' έξω. Δηλαδή θα πρέπει να τα γνωρίζει απ' έξω. Ναι, να τα μάθει απ' έξω, δεν απαγγείλει, μπορεί να τα απαγγέλει πολύ γλύωρα, δηλαδή έτσι ώστε να είναι δηλαδή πολύ έτσι, να εξοικειωθεί. Δηλαδή θα πρέπει να τα βρει σε ένα βιβλίο ιατρικής και να τα μάθει απ' έξω, μια ανατομίας. Όπως τα έχουμε αναφέρει εδώ πέρα, δεν χρειάζεται να πάτε σε... όπως τα έχετε αναφέρει. Μπορεί να πάτε και σε βιβλίο ιατρικής. Θα σας τα στείλουμε με email. Θα σας στείλουμε με email αναλυτικά και θα τα λέτε σαν προσευχή. Μιχάλη, μην είναι αυτό. Εγώ με ρωτάω σοβαρά τώρα. Γιατί εγώ σου πω ψέματα. Κάνω πλάκα. Πού βλέπεις, είναι αστείο ότι θα πάρεις email. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ τότε. Η λέξη προσευχή δεν ήταν αστείο. Εντάξει, ενώ δηλαδή το λένε αστείο, ενώ η προσευχή, κάθε το παλιά που σαν χριστιανοί που είμαστε κλπ. Λέγαμε την προσευχή απ' έξω. Αυτό. Και αυτά τα μάθουμε, τα λέμε απ' έξω. Γι' αυτό άρα το πρώτο βήμα είναι ότι θα πρέπει... Λέγαμε, τουλάχιστον εδώ θα καταλάβουμε, γιατί στην προσευχή λέγαμε, ξέρω εγώ, κάποιες ειδικά πιτσιρίκια, δεν καταλαβαίναμε ακριβώς την έννοια των λέξεων, ήταν σε κάποια γλώσσα που δεν ήταν η δημοτική καθημερινή. Αυτά τουλάχιστον είναι συγκεκριμένα. Λοιπόν, πάμε πίσω στο Στέφανο. Να δούμε... Άρα το πρώτο βήμα είναι ότι θα πρέπει να γνωρίζουμε με επίγνωση καθαρά με τα όργανα όλα. Θα πρέπει να τα γνωρίζουμε. Αυτό. Λοιπόν, να εξηγήσω. Λοιπόν, μαθαίνουμε δηλαδή τα πρώτα 5 κατά 5. Δηλαδή 5 όργανα, 5 μέρη, μετά τα άλλα 5, τα άλλα 5. Λοιπόν, τα μαθαίνουμε από έξω. Δηλαδή μπρος και πίσω. Ανάποδα δηλαδή. Δηλαδή τα μαθαίνουμε προς τα μπρος και προς τα πίσω. Δηλαδή ξανά. Έτσι ώστε να μπορούμε δηλαδή να είμαστε πολύ εξοικειωμένοι. Και αν θέλουμε να πηδήξουμε από ένα όργανο στο άλλο αργότερα, φυσικά μπορούμε να πάμε αμέσως. Χωρίς να σκεφτόμαστε ποιο είναι το επόμενο κλπ. Κάποιοι που θέλουν να εξοικειωθεί, υπάρχει τρόπος με αυτό εδώ πέρα, φυσικά είναι να το μάθει απ' έξω, να το μνημονεύσει. Είναι η μνημόνευση αυτό το. Και μετά πάει με τα πιο πρόδειλα μέρη του σώματος. Να εντοπίσει τα πιο πρόδειλα. Και φυσικά τα πιο πρόδειλα είναι τα εξωτερικά. Τα μαλλιά, στο κεφάλι, στο σώμα, οι τρίχες στο σώμα, μετά είναι τα νύχια, τα δόντια και φυσικά το δέρμα. Και αν τα πάρει κάποιος ξεχωριστά, τότε θα ξαφνιαστεί. Γιατί εμείς όταν το βλέπουμε κάτι σαν σύνολο, το βλέπουμε δηλαδή, αυτή είναι η μαγεία, όταν το βλέπουμε μαζί. Αλλά αν τα δούμε ξεχωριστά, τότε θα καταλάβουμε ότι αυτά τα πράγματα είναι τελείως διαφορετικά από το άλλο. Και εκεί πέρα είναι που σιγά σιγά κάποιος εξοικειώνεται με αυτό την πραγματικότητα. Και φυσικά μετά είναι ότι αφού είδε τα δόντια, ή τα δόντια, τότε είναι πολύ εύκολο να πάει και αυτά τα δόντια που πού έρχονται. Δηλαδή σιγά σιγά να δει το σκελετό.
Μπορεί να αρχίσει από το σκελετό. Για μερικούς είναι πολύ εύκολο να αρχίσουμε το σκελετό. Και σε αυτή την περίπτωση ο ίδιος ο λογισμός μπορεί να βοηθήσει, αλλά μερικοί έχουν και βοηθήματα. Με χάρη πηγαίνουν και βλέπουν σκελετούς. Ως πραγματικά δηλαδή είναι η σκελετία, όπως υπάρχουν ορισμένα τέτοιο κέντρα που έχουν σκελετούς, που μπορεί κάποιος να δει το σκελετό. Μπορεί να δει από βιβλία, βιβλία πώς εμφανίζεται ο σκελετός. Και να πάρει αυτή την εικόνα δηλαδή και να προσπαθεί να την οραματιστεί μέσα του. Και σιγά σιγά εμφανίζουν αυτά πέρα τα πράγματα. Δηλαδή τα κλειδώσεις των βοκάλων και οτιδήποτε σκελετούς, και σιγά σιγά χωρίς φωτογραφία πια μπορεί να οραματιστεί αυτό το σκελετό. Λοιπόν, αν αρχίσει από το σκελετό, φυσικά σιγά σιγά μπορεί να επικεντρωθεί και στα και πώς δηλαδή αυτός ο σκελετός περιβάλλεται από τι. Από τι περιβάλλεται. Και σιγά σιγά μπορεί να εξαπλωθεί και στα άλλα όργανα και άλλα όργανα. Αλλά πώς λέγονται, η απαγγελία είναι καλό. Δηλαδή να μιλάει κάποιος μέσα του, παραδείγματος του κόκαλα, για παράδειγμα. Λοιπόν, και σιγά σιγά μπορεί να εντοπίσει τα κόκαλα του χεριού, τη σπονδυλική στήλη, πάμε να τα δει σιγά σιγά. Και θα φτάνει στο σημείο πολλά εμφανίζουν σαν ακτίνες Χ, όπως πάρουμε τις ακτίνες Χ και βλέπουμε το σκελετό, εμφανίζεται όλος ο σκελετός κατά αυτόν τον τρόπο. Αλλά όχι με αυτόν τον τρόπο δηλαδή που είναι απλώς ξερό ακτίνα Χ. Μπορεί να δει πώς τα κόκαλα είναι πασαλιμένα με αίματα, με κρέατα κλπ. Και εκεί πέρα είναι το σοκ. Εκεί πέρα είναι το αποκρουστικό δηλαδή που αρχίζει. Γιατί τώρα τις φωτογραφίες που σας έδειξα εγώ στο slides είναι όλα από πλαστικό. Πλαστικό δηλαδή, όπως στους φοιτητές τους δίνουν κάτι πλαστικά εκεί πέρα, είδουλα για να εξετάσουν πού είναι το στομάχι κλπ. Μετά αργότερα φυσικά τους βάζουν στο χειρουργείο να κόβουν για να μην σοκαριστούν. Λοιπόν, έτσι και ο διαλογιστής φυσικά πρώτα μπορεί να δει αυτά τα πλαστικά και σιγά σιγά να δει πώς πραγματικά εμφανίζεται αυτό το όργανο δηλαδή. Πώς πραγματικά είναι. Τώρα, αν πάμε σε πραγματικά δηλαδή βιβλία που δείχνουν πώς οι ιατροί κόβουν τα όργανα και εκεί πέρα αυτές τις φωτογραφίες σοκάρουν. Για να το δούμε αυτά τα όργανα μπροστά μας, πάνω στο τραπέζι, είναι πολύ σοκαριστικό. Λοιπόν, είναι αποκρουστικό, να το πούμε έτσι. Γι' αυτό λέγεται αποκρουστικό. Και φυσικά πολλοί άνθρωποι δεν μπορούν να το αντέξουν αυτό το πράγμα όταν πραγματικά δίνουν ένα όργανο μπροστά τους. Αλλά όταν το δούμε εμείς το όργανο συνδεμένα με τα άλλα, κατά κάποιο τρόπο κάποιος μπορεί να τα δει αυτά τα πράγματα. Είναι μια εξοικείωση του νου. Ιδιαίτερα αυτοί που έχουν λαγνία μπορεί να καταφέρουν πολύ γλίγορα. Γιατί φεύγει ένα μεγάλο βάρος από το κεφάλι τους. Αυτό εδώ πέρα το πάθος, η λαχτάρα που είχαν, αυτή την ένταση που υπήρχε μέσα τους. Ελαττώνεται. Κάτι που ούτε φάρμακα δεν μπορούν να το κάνουν, ούτε κάτι. Είναι να αλλάξει κάποιος την αντίληψή του. Είναι διαμέσου της αντίληψης. Λοιπόν, αυτός ο διαλογισμός είναι ιδιαίτερα για αυτούς που έχουν τη λαγνία. Και σήμερα φυσικά ξέρουμε ότι πολλοί άνθρωποι, τουλάχιστον ψυχολόγοι, ψυχίατροι, το ξέρουν αυτό το πράγμα, είτε λόγω ναρκισσισμού, είτε λόγω έντονης λαγνίας, πολλοί άνθρωποι υποφέρουν. Βρίσκονται σε ένταση, σε άγχος. Τους φέρνει άγχος. Αυτό είναι γεγονός. Έτσι, περισσότεροι ψυχολόγοι βγάζουν λεφτά από ποιους? Από τέτοιους ανθρώπους. Που έχουν έντονη λαγνία, έχουν προβλήματα στη ζωή τους και πολλά δηλαδή, πολλές απογοητεύσεις, οτιδήποτε έρχονται λόγω αυτής της λαγνίας. Και οι σχέσεις καμιά φορά διαλύονται λόγω αυτής της έντονης λαγνίας. Λοιπόν, για αυτό το λόγο, αυτός ο λογισμός είναι για αυτούς δηλαδή να ελαττώσουν πρώτα αυτή τη λαγνία τους, να δουν τι είναι αυτό εδώ πέρα το ελκυστικό πράγμα που τόσο πολύ υποθούν. Διαμάντι? Όχι. Μαργαρίτα? Όχι. Είναι κάτι, αν το δουν τελικά, σιγά σιγά η αντίληψή τους της ομορφιάς του σώματος σιγά σιγά θα εξασθενήσει. Λοιπόν, έτσι ξεκινάει κάτι με το σκελετό και σιγά σιγά θα δει τώρα ο σκελετός πώς περιβάλλεται αυτός ο σκελετός
και θα δει ότι τι υπάρχουν δηλαδή μέσα στο θώρακα μας. Παραδείγματος τα πνευμόνια, μπορεί να δει τα νεφρά, οτιδήποτε το στομάχι, οτιδήποτε άλλα όργανα και σιγά σιγά μπορεί να ξεκινήσει και να δει. Και φυσικά τα υγρά μέρη του σώματος μπορεί να τα δει αργότερα, όπως το αίμα, παραδείγματος χάρη, που κυκλοφορεί μέσα στις φλέβες, σιγά σιγά μπορεί να έχει αυτή την εικόνα του σώματος. Και είναι σαν βοήθημα, φυσικά μπορεί να έχει αυτή. Σήμερα υπάρχουν πολλά τέτοια βιβλία ανατομίας, όπου τα δείχνουν αυτά που είναι κάθαρα, αλλά όταν τα βλέπουμε εκεί πέρα στο βιβλίο, φυσικά εμείς τα βλέπουμε εντάξει. Αν τα δούμε μέσα μας, τότε είναι και πέρα το σοκαριστικό. Δηλαδή, όταν αυτά τα πράγματα δεν υπάρχουν στο βιβλίο, υπάρχουν μέσα μας. Τότε είναι που βλέπουμε ότι αυτό που νομίζουμε, το λατρεύουμε αυτό το σώμα μας, δεν είναι αυτό που νομίζαμε. Και αυτή η ματιοδοξία που είχαμε, που λένε στα αγγλικά vanity, αυτή φεύγει, λοιπόν, και πολύ άλλο βάρος δηλαδή φεύγει από μέσα μας και όλες οι ψευδιστήσεις για το σώμα μας φεύγει. Λοιπόν, έτσι, αν τα αναπτύξει αυτό το λογισμό κάποιος, σιγά σιγά φυσικά θα δει ότι αυτά τα όργανα κινούνται μέσα. Λοιπόν, δεν είναι στατικά. Λοιπόν, υπάρχει κίνηση αυτών των οργάνων. Παραδείγματος τα πνευμόνια μας όλη την ώρα συστέλλονται και διαστέλλονται. Μετά το στομάχι μας συστέλλεται, διαστέλλεται. Το σηκώτη μας διαστέλλεται, συστέλλεται. Λοιπόν, τίποτα και τα έντερα μας διαστέλλονται, συστέλλονται. Μπορεί να δει όλη την κίνηση όλων των οργάνων μέσα της και να δει πώς αυτά τα όργανα δεν είναι στατικά, γύρονται, παρακμάζουν, υπάρχει έγερση και παράκμη. Και δει, βλέπει όλο αυτό το σώμα να βρίσκει σε δόνηση. Είναι σε δόνηση. Δεν υπάρχει τίποτα στατικό σε αυτό το σώμα. Λοιπόν, έτσι, αν δούμε η κυκλοφορία του αίματος, είναι απίθανη. Πόσες λίτρες αίμα ανά δευτερόλεπτα κινούνται μέσα στο σώμα μας. Λοιπόν, έτσι δεν υπάρχει τίποτα στατικό. Αν το αίμα μας κυκλοφορεί με τόση ταχύτητα, λίτρες μιλάμε, όχι για τέτοια γραμμάρια, λοιπόν, κινούνται με τόση ταχύτητα, τότε μπορούμε να καταλάβουμε ότι είναι το υπόλοιπο σώμα μας. Δηλαδή. Δεν υπάρχει τίποτα στατικό. Λοιπόν, αυτό σας έδωσα μια ιδέα, δηλαδή πώς κάποιος πρέπει να αρχίσει και σιγά σιγά μπορεί να αναπτύξει αυτό το λογισμό με πολύ εύκολο τρόπο. Λοιπόν, υπάρχουν ερωτήσεις στο chat από την Πελαγία. Γιατί θα πρέπει να αποδομήσουμε το σώμα για να το απαξιώσουμε. Ξέροντας μόνο το φθαρτό του δεν φτάνει. Εγώ που είμαι και γιατρός, όλο αυτό δεν με κάνει να το βλέπω αποκρουστικό. Αυτό το έχω καταλάβει και με πολλούς γιατρούς, ακόμα και χειρούργους. Χειρούργοι που είναι χειρούργοι, λοιπόν, θα κάνουν την εγχείρησή τους, θα κόψουν πτώματα, ακόμα στην νεκροτομία θα κόψουν το κόμμα, μετά θα πάνε το σιγαράκι τους, με τους φίλους τους, με τη γυναίκα τους, τα παιδιά τους και δεν συσχετίζουν το σώμα τους με το σώμα που έχουν κόψει. Με αυτό το λογισμό τι κάνουμε, εμείς συσχετίζουμε το σώμα μας, πάμε μέσα στο σώμα μας. Γιατί οι γιατροί δεν βλέπουν το σώμα τους, έχουν την ιδέα δηλαδή ότι εντάξει, είναι το σώμα άλλων ανθρώπων. Δεν είναι δικό μου. Κάμια φορά εντάξει σκέφτονται, αλλά προσπαθούν να την αποθήσουν αυτή την ιδέα. Λοιπόν, αλλά με αυτό το λογισμό τι κάνουμε, πάμε εμείς στο σώμα, να δούμε τι γίνεται μέσα στο σώμα μας. Και όχι, ξέρω, με φωτογραφίες, που είναι κάτι έξω από μας, αλλά με το μάτι, με το νου, με το νοητικό μάτι, να το δούμε ξανά πώς υπάρχει αυτό το σώμα μας. Εκεί πέρα είναι που κάποιος μπορεί να αποβάλει αυτές τις ψευδιστήσεις. Και δεν προσπαθούμε να απαξιώσουμε το σώμα μας, προσπαθούμε να απαξιώσουμε την ψευδαίσθηση που έχουμε για το σώμα μας. Το σώμα είναι όπως είναι. Μην δεν πάμε να αλλάξουμε το σώμα μας. Δεν προσπαθούμε να αποδομήσουμε το σώμα μας, να αποδομήσουμε τις ψευδαισθήσεις που υπάρχουν για το σώμα μας. Δηλαδή είναι μια νοητική εξάσκηση παρά σωματική εξάσκηση. Και φυσικά, αν ρωτήσετε ψυχολόγους, θα δείτε ότι πραγματικά πολλοί άνθρωποι έχουν την ναρκιστική τάση για το σώμα τους. Λοιπόν, γι' αυτό το καλοπίζουν, το κάνουν και φυσικά υποφέρουν, συγκρίνουν το σώμα τους με τους άλλους. Δηλαδή, θα έχουν μια μεζούρα μπροστά τους και να συγκρίνουν τώρα είμαι όμορφος, δεν είμαι όμορφος, οι άλλοι είναι πιο όμορφοι από μένα. Λοιπόν, και έχουν αυτό το κομπλέξ που λένε. Αυτό το κομπλέξ της ανωτερότητας, το σύμπλευμα ανωτερότητας, της κατωτερότητας, λοιπόν, της ισότητας και παλαντζάρουν σε αυτά τα εμπλέγματα. Δηλαδή. Γι' αυτό λέγονται
κομπλεξική. Το λέμε κομπλεξικό γιατί αυτό όλο το είναι, δηλαδή είναι έγμονες ιδέες για το σώμα του. Δεν έχει τίποτα άλλο να σκεφτεί. Όχι τίποτα άλλο, αλλά τουλάχιστον περισσότερο χρόνο αυτό σκέφτεται για το σώμα του, πώς να το κολοποιήσει, πώς να το μορφαίνει, πώς να το... Ξέρω εγώ, οτιδήποτε πράγματα. Ό,τι κάνει είναι για να, ξέρω εγώ, να δείξει πόσο ενδιαφέρον άτομο είμαι εγώ με το σώμα κλπ. Και όταν, ξέρω εγώ, κάτι πάθει το σώμα του, υποφέρει, όπως σαν να χάθηκε όλος ο κόσμος. Λοιπόν, λίγο μια βλάβη να πάει στο σώμα του, είναι σαν να χαθεί όλος ο κόσμος. Και αυτοί πραγματικά υποφέρουν ψυχολογικά. Λοιπόν, έτσι εμείς δεν προσπαθούμε να αποδομήσουμε ή να απαξιώσουμε το σώμα, απλώς να δούμε, να αποδομήσουμε δηλαδή και να απαξιώσουμε όλες αυτές τις ψευδαισθήσεις που έχουμε το σώμα μας μέσα. Και τότε θα μας φανεί αποκρουστικό το σώμα όταν το συσχετίσουμε με εμάς. Όχι αν βλέπουμε τα άλλα σώματα. Α, εντάξει, άλλος πέθανε, εντάξει, εγώ θα πεθάνω. Λοιπόν, άλλος γέρασε, τώρα εγώ δεν είμαι σαν τους άλλους. Λοιπόν, άλλοι, ξέρω εγώ, έχουν σπάσει τα χέρια τους, τα πόδια τους. Εντάξει, τα δικά μου τα χέρια και τα πόδια με χαρά είναι. Λοιπόν, πάντα δεν το συσχετίζουμε με τον εαυτό μας. Δεν συσχετίζουμε με το σώμα μας. Να δούμε δηλαδή πώς αυτά τα πράγματα υπάρχουν μέσα μας. Και εκεί πέρα είναι που η αντίληψη αποκρουστικότητας μπορεί να έρθει μερικές φορές για τα σώματα άλλων ανθρώπων, αλλά δεν έρχεται για το δικό μας. Λοιπόν, έτσι, διαλογισμός δεν είναι να βλέπουμε τα πράγματα που γίνονται μόνο έξω μας, αλλά να βλέπουμε και τι ακριβώς γίνεται μέσα μας. Λοιπόν, μετά είναι άλλη ερώτηση από τον Ελένη. Το θέμα της αισθητικής γενικότερα πώς προσεγγίζεται από τον βουδισμό, δηλαδή η αισθητική σε όλα τα επίπεδα είναι μια αυταπάτη. Είναι. Λοιπόν, θα σας πω τώρα για τους Αφρικάνους, για παράδειγμα, η όμορφη γυναίκα είναι ποια? Η χοντρούλα. Φυσικά και πρέπει να έχει, όταν χοντρούλα δεν είναι μπόλικα χόντα, να έχει λίγο πάχος και μπροστά και πίσω και να κουνιούνται όλα τα πάχη της όταν κινείται. Λοιπόν, για τους Έλληνες δεν ξαναγυρνούνται να την δουν. Λοιπόν, οι Έλληνες, οι Ευρωπαίοι θέλουν λεπτή γυναίκα. Λοιπόν, να έχει συμμετρία. Λοιπόν, οι Ασιάτες φυσικά προτιμούν κάτι άλλο. Οι Σκιμώοι κάτι άλλο. Δεν ξέρω, μπορεί να ρωτήσετε με Σκιμώους, τι προτιμούν. Λοιπόν, ανθρώπους με πλατιά μύτη, ξέρω εγώ, να έχουν σκιστά μάτια. Οι Κινέζοι φυσικά, αν δεν έχουν σκιστά μάτια με γυναίκα, δεν έχει αξία δηλαδή. Λοιπόν, έτσι βλέπουμε ότι η αισθητικότητα είναι κάτι υποκειμενικό. Και προσπαθούν τώρα οι καλλιτέχνες να ζωγραφίσουν οτιδήποτε άλλα πράγματα. Κοιτάξτε στο Πικάσο, παραδείγματος χάρη. Πάνε να δείτε Πικάσο. Εκείνον τον καιρό, όταν ο Πικάσο έβγαλε τα έργα του για έκθεση, περισσότεροι άνθρωποι απλώς τα αγνόησαν. Γιατί τι να δει κάποιος εκεί πέρα, τι αισθητικότητα υπάρχει. Και όμως σήμερα πουλούνται με πολλά χρήματα για να αγοράσει κάποιος μια εικόνα του Πικάσο. Τι είναι, απλώς μια μουντζουριές δηλαδή, είναι μουντζουριές. Αν δούμε καθαρά είναι μουντζουριές. Παμ κλπ. Λοιπόν, αλλά σήμερα άνθρωποι το βρίσκουν αισθητικό. Λοιπόν, και αλλάζει η αντίληψη των ανθρώπων ότι τι είναι αισθητικότητα, είναι αισθητικό ή όχι. Γι' αυτό είναι κάτι τελείως υποκειμενικό, είναι μια αυταπάτη κατά κάποιο τρόπο. Ο άνθρωπος τη δημιουργεί αυτή τη στιγμή, αλλά μπορεί να την παρατήσει την επόμενη στιγμή. Και η αισθητικότητά μας δεν αλλάζει. Φυσικά αλλάζει. Υπάρχουν Έλληνες δηλαδή, αν πάνε στην Αφρική και βρουν, τους αρέσει περισσότερο στην Αφρική να ζουν παρά να έρθουν στην Ελλάδα. Γιατί τους αρέσει η φύση, αλλάζουν εκεί πέρα. Άλλοι Έλληνες κινήθηκαν στο χωριό τους, δεν ξέρουν τίποτα άλλο και το χωριό τους είναι το πιο όμορφο μέρος του κόσμου. Αν τους πεις για άλλες χώρες, δεν κουνιέμαι. Εδώ πέρα, γεννήθηκα εδώ πέρα, δεν πεθάνω, το πιο όμορφο μέρος του κόσμου. Εντάξει. Το διπλανό χωριό για αυτούς δηλαδή είναι το πιο όμορφο μέρος του κόσμου. Για τους διπλανούς, από το χωριό, εκεί πέρα είναι το πιο. Γιατί έχουν συνηθίσει σε αυτό το μέρος. Για αυτούς είναι αυτό το αισθητικό, όλα τα όμορφα που έχουν στη ζωή τους είναι αυτό το πέρα. Λοιπόν, έτσι είναι κάτι που τελείως υποκειμενικό και ανάλογα δηλαδή με την ομορφιά του σώματος είναι υποκειμενικό. Παραδείγματος χάρη, πολλές γυναίκες προσπαθούν να αδυνατήσουν και
υπάρχουν, όσο πιο αδύνατο είναι το μοντέλο, παραδείγματος χάρη, τόσο περισσότερα οι φωτογράφοι και τα κυνηγά. Κάτι που δεν ήταν εκείνη την εποχή. Λοιπόν, και μερικές κυρίες, τουλάχιστον νεαρά κορίτσια, προσπαθούν να αδυνατήσουν όσο το δυνατόν, κάνουν δίαιτα, καμιά φορά λιποθυμούν κιόλας. Λοιπόν, κατά κάποιο τρόπο τώρα είναι της μόδας που λένε. Η μόδα αλλάζει, δεν αλλάζει. Πώς δεν αλλάζει? Το ότι είναι η συνθηκότητα είναι κάτι τελείως υποκειμενικό. Λοιπόν, η Ελένη έχει βάλει άλλη ερώτηση κιόλας. Νομίζω ότι η ομορφιά της αρμονίας υπάρχει παντού και είναι μια νοητική διαδικασία, είναι κάτι που έχει αξία. Δεν αναφέρεται στη λατρεία της σωματικής ομορφιάς. Οπωσδήποτε. Η αρμονία δηλαδή είναι στη συμμετρία. Αλλά και αυτό εδώ πέρα πόσο χρόνο διαρκεί? Είναι κάτι παροδικό. Πράγματα που ήταν σήμερα τελείως σαν το σχήμα, πρέπει να βλέπουμε ένα κτίριο που είναι όμορφο σήμερα, έρχεται ένα σεισμός αύριο και τα καταραίει όλα. Λοιπόν, και αυτό δεν είναι, δηλαδή, κάτι δεν είναι παροδικό φαινόμενο. Τόσα αγάλματα πήγαν στην Ελλάδα και τον καιρό που οι Έλληνες τα έστησαν, τα έβαλαν εκεί πέρα και μάλιστα και τα προσκυνούσαν μερικά από αυτά τα αγάλματα, σαν θεούς, λοιπόν, εξαφανίστηκαν. Από καιρό εξαφανίστηκαν. Λοιπόν, έχουν καταστραφεί κλπ. Αυτή την αρμονία που οι αρχαίοι Έλληνες θαύμαζαν, πια δεν υπάρχει. Υπάρχουν άλλα πράγματα. Λοιπόν, έτσι και μερικοί άνθρωποι αυτή την αρμονία που οι Έλληνες έβλεπαν, δεν τη βλέπουν σαν αρμονία, τη βλέπουν σαν απλώς ονειροπόληση. Μια ονειροπόληση. Λοιπόν, έτσι είναι κάτι, η αξία της είναι στο άτομο ή σε μια ομάδα ανθρώπων. Την αξία εμείς τη βάζουμε. Αλλά και αυτή την αρμονία, αν τη δούμε δηλαδή την πραγματική φύση αυτής της αρμονίας, και αυτό εδώ πέρα είναι κάτι παροδικό, που εμείς το αντιλαμβανόμαστε έτσι. Δηλαδή, η φυσιολογία του ματιού μας, αν το πούμε καλύτερα, την αντιλαμβάνεται έτσι. Γιατί αν δούμε τον αμφιστρολοειδή χιτώνα, εκεί πέρα γίνεται όλη η διαδικασία. Λοιπόν, το δικό μας μάτι έχει αυτή την τάση, δηλαδή, να αντιλαμβάνεται ένα γεωμετρικό σχήμα, μια συμμετρία. Λοιπόν, για τους Ευρωπαίους λέω. Λοιπόν, τι σημαίνει συμμετρία είναι διαφορετικά από έθνος σε έθνος. Λοιπόν, μερικοί καταλαβαίνουν αυτή τη συμμετρία που πρέπει να έχει ορισμένες, πώς λέγονται, αναλογίες. Λοιπόν, όταν αυξηθεί αυτή η αναλογία, ελκύεται κάποιος. Θα σας πω τώρα, παραδείγματος χάρη, τώρα οι άντρες ελκύονται στις γυναίκες. Για παράδειγμα. Αλλά αν δουν μια γριούλα στον δρόμο, λοιπόν, με μπαστούνάκι της, λοιπόν, εντάξει, τη βλέπουν μια φορά, δεν την ξαναβλέπουν. Γυναίκα δεν είναι. Είναι. Το άλλο φύλο δεν είναι. Το αντίθετο φύλο δεν είναι. Το όμορφο φύλο που λέμε δεν είναι. Είναι. Αλλά αυτή η γριά δεν ταιριάζει, πώς να πούμε, στα γούστα. Στο μάτι μας δηλαδή. Το μάτι μας δεν το κόβει. Αν όμως δουν μια νεαρούλα πεταχτούλα κατά κάποιο τρόπο, όχι μια, 100 φορές θα τα ξαναδούν. Και θέλουν να πάρουν και φωτογραφία. Λοιπόν, γιατί υπάρχει μια συμμετρία. Λοιπόν, έτσι το μάτι φεύγει δηλαδή σε αυτό εδώ πέρα τη συμμετρία, αρμονία. Αλλά και αυτή η νεαρούλα πόσο δεν μπορεί να διηγήσει την ομορφιά της. Φυσικά, αν πάει στο κομμωτήριο και καλοπίστηκε κλπ., είναι όμορφη. Αλλά αν τη δούμε τις ημέρες που δεν έχει πάει στο κομμωτήριο, θα χάσουμε δηλαδή την ιδέα μας. Μπορεί να απογοητευτούμε κιόλας. Λοιπόν, έτσι βλέπουμε ότι αυτό εδώ πέρα η αρμονία δηλαδή και η ομορφιά είναι κάτι περιστασιακό που εμείς βάζουμε αξία και, λοιπόν, και το ίδιο και με γυναίκες. Παραδείγματος χάρη, αν δουν ένα γεροντάκο στον δρόμο και πρέπει να μπαστούνι του, λοιπόν, δεν το ξαναβλέπουν. Αλλά αν βρούμε όμως κανένα παλικάρι εκεί πέρα, έτσι, κανένα μάγκα, λοιπόν, έχει και τα κόλπα του, τότε φυσικά, λοιπόν, προσπαθούν να πάρουν και το νούμερό του, να έχουν επαφή μαζί του, ξέρω εγώ. Αυτό εδώ πέρα είναι συνηθισμένα πράγματα. Λοιπόν, βλέπουμε έτσι, είναι, δηλαδή το μάτι μας έχει ορισμένα πώς να κόβει δηλαδή τα άτομα. Αλλά οι Ευρωπαίοι διαφορετικά, οι Ασιάτοι διαφορετικά, οι Αφρικάνοι διαφορετικά. Λοιπόν,
το τι σημαίνει ομορφιά είναι κάτι υποκειμενικό και το τι σημαίνει αρμονία είναι κάτι υποκειμενικό. Αλλά εδώ πέρα είναι όλα παροδικά. Δεν υπάρχει τίποτα παροδικό. Εμείς στις αντιλήψεις μας μπορεί να αυτή την ιδέα της ομορφιάς που έχουμε σήμερα την αλλάξουμε. Φυσικά. Μερικοί άνθρωποι, παραδείγματος χάρη, όταν βλέπουν άσπρο, ξέρω εγώ, ένα άσπρο άγαλμα, σε λέει τι είναι άσπρο. Οι Ασιάτες δεν αρέσουν άσπρα αγάλματα. Τι είναι, δηλαδή αυτός είναι βαρετάνα. Τι θέλουν με πολλά χρώματα και τα στολίζουν και τα κάνουν. Χάνεται κανείς τα χρώματα. Αυτά θέλουν, αυτή είναι η ομορφιά δηλαδή για αυτούς. Όχι ένα άσπρο άγαλμα, ξέρω εγώ, αν το βλέπουν για ποιο λόγο. Είναι κάτι βαρυτό. Λοιπόν, ανιερό δηλαδή. Δεν έχει σημασία για αυτούς. Αυτοί θέλουν αυτά τα πολύ έτσι χρώματα, δυνατά χρώματα κλπ. Γι' αυτό είναι ομορφιά. Λοιπόν, οι Έλληνες θα πάνε εκεί πέρα, χάνονται δηλαδή στα χρώματα, μερικοί αρέσουν, μερικοί δεν αρέσουν. Είναι γούστα δηλαδή. Η ομορφιά είναι το γούστο που λένε, να το πούμε κατά πιο τρόπο. Λοιπόν, αν το δούμε δηλαδή από το θεωρητικό ιδεολογισμό και όλο αυτό οι αντιλήψεις μας που έχουμε, και αυτές είναι παροδικές, αλλάζουν οι αντιλήψεις μας. Λοιπόν, είναι η αξία δηλαδή, που βάζουμε εμείς, είναι από μέσα μας. Δηλαδή, είναι από το αντικείμενο. Το αντικείμενο δεν είναι που φέρνει την ομορφιά. Είναι εμείς που βάζουμε την αξία μέσα. Εμείς επικουλούμε την αξία πάνω σε ένα αντικείμενο. Για παράδειγμα, ένας Τούρκος θα δει εδώ πέρα και δηλαδή το πιο όμορφο άγαλμα ενός Έλληνα θείου, ξέρω εγώ, γι' αυτόν είναι σπάστο, να μην υπάρχει. Λοιπόν, οι Τούρκοι δεν τα έχουν κάνει αυτά τα πράγματα. Πόσες καταστροφές έχουν στην Ελλάδα. Εμείς σήμερα πηγαίνουμε, τα θαυμάζουμε, τα βάζουμε σε μουσεία. Και το κράτος πρέπει να δαπανεί τόσο πολύ χρήμα για να το προστατέψουν αυτά τα αγάλματα. Οι άλλοι ήρθαν εδώ πέρα και τα κατάστρεψαν. Για αυτούς δεν ήταν όμορφα, ήταν γελία πράγματα. Λοιπόν, έτσι θέλω να σας πω, το τι η αξία σημαίνει για τον ένα και τι άλλο είναι κάτι υποκειμενικό. Λοιπόν, η Ελένη κάνει μια δήλωση, τουλάχιστον αυτά που παρηγορούν τους άσχημους. Λοιπόν, ή τους άσχημους, ή τους όμορφους, και όμορφοι δηλαδή, και αυτοί έχουν τον αρκισισμό τους. Λοιπόν, πώς από τους όμορφους δεν χάνουν την ομορφιά τους. Φυσικά μπορεί να τη χάσουν. Δηλαδή, δεν είναι... Τώρα εμείς προσπαθούμε να δούμε το σώμα, όχι μόνο αν είναι άσχημο ή όμορφο, λοιπόν, προσπαθούμε να δούμε πόσο χρόνο διαρκεί αυτή η ομορφιά και πόσο χρόνο αυτή η ασχήμια. Δηλαδή. Και τα δυο είναι παροδικά. Γι' αυτό λοιπόν, αυτός ο διαλογισμός είναι αυτός που θέλουν να αποβάλουν τις ψευδιστήσεις τους, τις αυταπάτες τους, όχι για να πάνε να καταστρέψουν αντικείμενα, αγάλματα ή να έχουν μίσος για ανθρώπους που είναι όμορφους ή για ανθρώπους που είναι άσχημους. Ή να έχουν μίσος για το ίδιο το σώμα τους. Αυτό δεν γίνεται. Όπως ένας ερευνητής, όταν μελετάει ένα αντικείμενο, δεν του μισεί το αντικείμενο, δεν ελκύεται προς το αντικείμενο, πρέπει να είναι αντικειμενικός, να το εξετάσει το αντικείμενο. Δηλαδή όπως πραγματικά είναι. Αν δούμε κάτι πραγματικά όπως είναι, τότε φυσικά έχουμε τελείως γνώση. Προσπαθούμε να αποκτήσουμε γνώση, πραγματική γνώση, όχι ψευδαισθήσεις. Αυτός είναι ο σκοπός αυτού του λογισμού. Γι' αυτό λέει γνώσεις για γνώση, πραγματική γνώση. Όχι για τίποτα άλλο. Και μνήμη, να θυμόμαστε, να μην ξεχνάμε πώς είναι η πραγματικότητα. Να μην έχουμε αυτές τις ψευδαισθήσεις. Λοιπόν, ξέρω, υπάρχει αντίδραση, είναι κάτι που περισσότεροι άνθρωποι είναι δύσκολο να το καταλάβουν αυτά τα πράγματα.
Γιατί εμείς αυτό έχουμε μάθει, να λατρεύουμε το σώμα μας, και οι Έλληνες φυσικά το έχουν από εκείνα τα χρόνια. Από εκείνα τα χρόνια το έχουν δηλαδή. Ο Νάρκισσος δεν γεννήθηκε σε άλλη χώρα, γεννήθηκε στην Ελλάδα. Και φυσικά δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχουν άλλοι Νάρκισσες σε άλλες χώρες, αλλά είναι ότι κάτι που δηλαδή στην ομορφιά της φύσης, στο σώμα τους κλπ. Πολλοί άνθρωποι δηλαδή, έχουν αυτή την αντίληψη, πάντα προσπαθούν να βρουν την ομορφιά κάπου. Και απογοητεύονται φυσικά. Γιατί όλα είναι παροδικά. Λοιπόν, όπως φαίνεται δεν υπάρχουν άλλες ερωτήσεις. Λοιπόν, μάλιστα η Ελένη κάνει μια δήλωση. Λοιπόν, καθόλου δύσκολα, είναι ρεαλιστικά, αλλά χρειάζεται και το χιούμορ. Το χιούμορ χρειάζεται. Και εδώ πέρα δεν το λέω κάτι για να το πάρουμε έτσι κατάκαρδα δηλαδή. Είπα ότι είναι ειδικά αυτός ο ιδεολογισμός για ιδιαίτερα άτομα. Δηλαδή άνθρωποι που έχουν μίσος μέσα τους, αυτός ο ιδεολογισμός δεν τους ταιριάζει. Αυτό που έχουν έχθρε, τσατίζονται πάρα πολύ εύκολα, εκνευρίζονται πάρα πολύ εύκολα, αυτός ο ιδεολογισμός δεν τους ταιριάζει. Το έχω αναφέρει, είναι για αυτούς που έχουν δηλαδή πρόβλημα με τη λαγνία. Ιδιαίτερα με την αλαζονία, με την έπαρση, με την ματιοδοξία σχετικά με το σώμα. Λοιπόν, για αυτούς τους ταιριάζει. Για άλλους που έχουν μίσος δεν είναι καλό. Υπάρχει άλλος διαλογισμός για αυτούς που έχουν μίσος και το διδάσκουμε και τον καιρό το διδάσκαμε κάθε Σάββατο και Κυριακή. Είναι αυτός ο διαλογισμός επί της φιλικότητας. Λοιπόν, αυτοί είναι καλό να αρχίσουν με αυτό το διαλογισμό. Επί της φιλικότητας. Να γίνουν δηλαδή μη εχθρικές αλλά φιλικές διαθέσεις προς τον εαυτό τους και προς τους άλλους. Αλλά άλλοι που έχουν πρόβλημα με τη λαγνία, με ορέξεις, σεξουαλικές ορέξεις που πραγματικά δηλαδή τους κάνουν, αναστατώνουν δηλαδή την όλη ψυχική τους κατάσταση, τότε φυσικά αυτός ο διαλογισμός είναι μια θεραπεία. Λοιπόν, όπως φαίνεται δεν υπάρχουν άλλες ερωτήσεις. Κύριε Μιχαήλ. Παρακαλώ, Μπάντε. Ναι, υπάρχουν μερικά άτομα που θέλουν να ρωτήσουν τίποτα. Δεν βλέπω κάτι. Νομίζω έχουν καλυφθεί. Λοιπόν, εντάξει, το επόμενο μάθημα θα μιλήσουμε κάτι που αφορά όλους, είναι τα αισθήματά μας. Για τα αισθήματα. Τα ευχάριστα, δυσάριστα αισθήματα και πώς κάποιος μπορεί να τα αναλύσει και να τα εξετάσει. Από πού έρχονται αυτά τα αισθήματα μας. Πώς παράγονται.
Γιατί αισθανόμαστε ευχάριστα και δυσάρεστα αυτή τη στιγμή και την άλλη όχι. Λοιπόν, θα τα εξετάσουμε και θα δούμε ότι πραγματικά το θέμα της ομορφιάς έχει για αυτό εδώ πέρα το ρόλο του. Τα αισθήματα που αισθανόμαστε. Πώς αντιλαμβανόμαστε τα πράγματα έξω μας, έτσι και αισθανόμαστε. Λοιπόν, και φυσικά τα αντικείμενα που αντιμετωπίζουμε έχουν και αυτό εδώ πέρα μεγάλη επιρροή επάνω μας. Αν έχουμε ευχάριστα αντικείμενα που νομίζουμε εμείς είναι ευχάριστα, τότε χαρόμαστε ευχάριστα. Αν έχουμε δυσάρεστα αντικείμενα που νομίζουμε εμείς είναι δυσάρεστα. Αυτή τη στιγμή, μπορεί αύριο να το θεωρούμε ευχάριστο, αλλά αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, αισθανόμαστε δυσάρεστα. Λοιπόν, θα δούμε ότι πώς αυτά τα συναισθήματα μας, πώς μπορεί να τα αναλύσει κάποιος, αν είναι αυτά τα πιο πρόδειλα και να τα ξεπεράσει κιόλας. Ωραία. Τι έπαθες, Στέφανε? Τίποτα δεν έπαθα. Για μένα, εγώ τα έχω ακούσει κι άλλες φορές αυτά, αλλά θα ήθελα αυτό που ρώτησα, γιατί κάποιος μπορεί να θέλει να πρακτικοποιήσει αυτή την ιστορία, γιατί στο διαλογισμό πολλές φορές η λαγνία δεν σε αφήνει να διαλογιστείς. Είναι defilement αυτό το πράγμα. Είναι όταν κάτσεις κάτω, ο νους σου παίζει πολλά παιχνίδια. Γι' αυτό. Οι περισσότεροι άνθρωποι χάνουν την ηρεμία τους, την ειρηνία τους, την ειρήνη τους δηλαδή, λόγω αυτή τη γαλήνη τους. Μπορείτε να ανοίξετε το μικρόφωνο, κυρία Ειρήνη? Λοιπόν, ακούγομαι? Μια χαρά. Ωραία. Επειδή λοιπόν εγώ δεν είμαι μια γυναίκα από την Ινδονησία, έχω την εξής απορία. Γιατί πρέπει να δω όλα αυτά αποκρουστικά? Δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό. Τα σάλια, όλα αυτά λοιπόν που έχω μέσα μου. Γιατί πρέπει να δω όλο το σωματότυπό μου αποκρουστικό? Λοιπόν, εντάξει, δέστε τα εσείς πρώτα και μετά θα βγάλει το συμπέρασμα αν αποκρουστικά ή όχι. Αυτή η προσπάθεια δηλαδή είναι να δούμε από τι αποτελούμαστε. Όταν μιλάμε για το γνώθι σε αυτόν, και αυτό που πολλοί άνθρωποι μιλάνε για την αυτογνωσία, τι σημαίνει αυτογνωσία? Να ξέρουμε τι, μόνο τις σκέψεις μας. Δηλαδή, εμείς αποτελούμαστε μόνο από σκέψεις, από αισθήματα. Το σώμα μας δηλαδή παίζει ρόλο στην ύπαρξή μας. Μεγάλο ρόλο. Ναι, αλλά έχω μάθει να τα αγαπάω αυτό που έχω. Ανάποδα, εντάξει. Λοιπόν, η αγάπη του εαυτού είναι αυτό πέρα που λέμε, ωραία. Λοιπόν, δεν έχει σημασία εμφάνιση. Δεν το θέτω αν είναι ψηλός, λεπτός. Δεν το θέτω έτσι. Θέτω ότι όπως και να έχει ο άλλος, αγαπάει τον εαυτό του. Ας είναι χοντρός, ας είναι λεπτός, ας είναι όπως να είναι. Όμως αγαπάει αυτό που είναι. Ωραία, εντάξει. Λοιπόν, λόγω αυτής της αγάπης, οπωσδήποτε. Αν όμως αυτό το σώμα μας αλλάξει, μεταβληθεί και πολλών ανθρώπων το σώμα αλλάζει, μεταβάλλεται, λοιπόν, τότε φυσικά απογοητευόμαστε. Δεν υπάρχει απογοήτευση. Λοιπόν, όχι, γιατί έτσι κι αλλιώς φυσικά όσο μεγαλώνεις σίγουρα θα φθείρεσαι. Δεν μπορεί να μην θαρρείς. Δεν μπορεί να είσαι το ίδιο όπως είσαι 20, 10 ή 30. Όσο μεγαλώνεις αλλάζει το σώμα σου. Λοιπόν, αυτό το καταλαβαίνω αυτή τη στιγμή. Αυτή τη στιγμή δεν το καταλαβαίνουμε. Όταν εμείς όρθιοι αλλαγή, τότε είναι που φυσικά δεν είμαστε προετοιμασμένοι εμείς. Δεν είμαστε προετοιμασμένοι για αυτό το πράγμα. Και οι περισσότεροι άνθρωποι τότε φυσικά απογοητεύονται. Το απογοήτευση δεν έρχεται. Δηλαδή δεν έρχεται. Εμείς θα το καταλάβουμε έτσι διανοητικά. Δεν το καταλάβουμε διανοητικά. Λοιπόν, έτσι ψυχολογικά πολλοί άνθρωποι υποφέρουν αυτό το σώμα. Πώς λέω τώρα για αυτούς που έχουν λαγνία. Λαγνία είναι που πραγματικά έχουν αυτή τη τάση. Αυτοί που φυσικά έχουν άλλες ιδέες κλπ. Είναι εντάξει. Αλλά θέλω να σου πω αυτός ο διαλογισμός συνήθως περιορίζεται για τέτοια άτομα που έχουν λαγνία για το σώμα τους. Λοιπόν, να την ελαττώσουν. Πολλοί άνθρωποι υποφέρουν αυτή τη λαγνία. Τώρα, αν έχετε ζητήσει με ψυχολόγους και ψυχίατρους, λοιπόν, πολλά ζευγάρια αυτό το πράγμα λοιπόν, για το σώμα τους και υποφέρουν για το σώμα τους. Υπάρχουν ναρκισσιστές που πραγματικά έχουν αυτό το πρόβλημα. Αυτός ο διαλογισμός είναι ειδικά για αυτούς. Άλλοι φυσικά δεν μπορούν να το καταλάβουν. Γιατί.
Γιατί δεν έχουν το πρόβλημα. Γιατί όσοι έχουν το πρόβλημα, πολύ εύκολο να το καταλάβουν. Έτσι, τώρα σχετικά με αυτό το σώμα μας, είναι κάτι που μπορεί να το δει κανείς, παραδείγματος χάρη, με τέτοιο. Σε αυτό το διαλογισμό, θεωρητικό διαλογισμό, μπορεί να αρχίσει κάποιος με αυτό που είναι το πιο πρόδειλο. Παραδείγματος χάρη, η σκέψη μας είναι πιο πρόδειλο, κάποιος αρχίσει με τις σκέψεις. Δεν χρειάζεται να αρχίσει με το σώμα. Το είχαμε αναφέρει αυτό το πράγμα. Λοιπόν, αν η πρόδειλη στις σκέψεις μας, κάποιος λόγω σκέψεων, ξέρω εγώ, έχει οτιδήποτε αισθάνεται άγχος, πάρουν φόβο, οτιδήποτε άλλα νοητικά προβλήματα έχει. Δεν έχει, ξέρω εγώ, λαγνία το σώμα του, αλλά οι περιστάσεις στη ζωή του τον φέρνουν πολύ αναστάτωση, για παράδειγμα. Τότε αρχίζει να παρατηρεί το νου του παρά το σώμα του. Και το πρόβλημά του είναι με το νου του, δεν είναι με το σώμα του. Λοιπόν, αν είναι άλλοι πάλι έχουν τα αισθήματά τους. Υπάρχουν αισθήματα που γύρουν μέσα στο σώμα τους, ευχάριστα αισθήματα, δυσάρεστα αισθήματα, μπορεί να αρχίσουν με αυτό, παρά με το σώμα. Κατά αυτόν τον τρόπο, δηλαδή, υπάρχουν διάφορες ιδιοσυγκρασίες ανθρώπων. Τώρα, αυτό που είπαμε σήμερα είναι για την ιδιοσυγκρασία ανθρώπων που έχουν πραγματικά λάγνια. Δηλαδή, είναι λάγνοι, είναι σεξουαλικά πάρα πολύ διεγερμένοι και τους πιάνει μανία. Δηλαδή, είναι μια σεξομανία, αν το πούμε. Υπάρχουν σεξομανίες. Δεν υπάρχουν. Λοιπόν, και αυτή τη στιγμή που μιλάμε, τώρα που θυμήθηκα, λοιπόν, πόσες γυναίκες βιάζονται από άντρες. Εγώ τουλάχιστον πρωτού 40 χρόνια, όταν ήμουν στη Γερμανία, υπήρχε στατιστική που έχει γίνει δημόσια στατιστική, ότι κάθε 13 λεπτά στη Γερμανία βιάζονταν γυναίκες. Στη Γερμανία, ανεπτυγμένη χώρα. Λοιπόν, σε άλλες ανεπτυγμένες χώρες κάτι ανάλογο συμβαίνει. Πρωτού 40 χρόνια. Σήμερα, λοιπόν, μπορεί να συμβαίνει πολύ συχνότερο. Λοιπόν, αλλά αυτό που γίνεται δηλαδή στον κόσμο, τι γίνεται? Ότι αυτοί που βιάζουν γυναίκες έχουν πραγματικά ανεπτυγμένη λίμπιντο. Λοιπόν, και φυσικά κάνουν κατάχρηση και αυτή τη τάση και των εαυτού τους, αλλά και των άλλων ανθρώπων. Λοιπόν, και πολλοί από αυτούς καταλήγουν στις φυλακές κιόλας. Δεν μπορούν να σε κρατήσουν. Συγγνώμη, να πω κάτι. Δηλαδή δεν έχουν διαταραχή που βιάζουν, έχουν λίμπιτο. Φυσικά είναι λίμπιτο. Αυτοί είναι νορμάλ άνθρωποι. Οι ψυχολόγοι δεν μπορούν να τους κατατάξουν ψυχικά, δηλαδή τέτοιο διαταραγμένος. Διαφορετικούς δεν θα τους βάλουν στη φυλακή. Μα ο βιασμός δεν είναι κάτι φυσιολογικό. Έτσι κι αλλιώς δεν είναι κάτι φυσιολογικό. Δεν είναι κάτι φυσιολογικό. Αλλά γίνεται γιατί λαγνία. Είναι λαγνία. Το λίμπιντο τους. Το λίμπιντο γίνεται λόγω της λαγνίας. Λοιπόν, έτσι, αν έχουμε τόσο μεγάλη ποσότητα ανδρών που το κάνουν αυτό το πράγμα και πολλές γυναίκες υποφέρουν, λοιπόν, τότε σημαίνει ότι πραγματικά υπάρχουν άνθρωποι που έχουν αυτή τη δυσυγκρασία της λαγνίας. Λοιπόν, και αυτοί εδώ πέρα τώρα φυσικά με φάρμακα προσπαθούν να τα ξεπεράσουν, με αυτό άλλο δεν μπορούν. Λοιπόν, ήδη πάνω rehab. Υπάρχουν δηλαδή θεραπευτικές ομάδες που συμμετάσχουν να ξεπεράσουν αυτό το πάθος. Πορνογραφία σήμερα. Λοιπόν, πάρα πολύ υπάρχει πορνογραφία. Για ποιο λόγο? Λόγω του λίμπιτο. Πώς λέγεται τη λαγνία. Λοιπόν, έτσι, πολλοί άνδρες δηλαδή έχουν αυτό το πρόβλημα, αλλά δεν έχουν και γυναίκες, φυσικά έχουν γυναίκες. Και κάνουν δηλαδή και πολλές γυναίκες συμμετάσχουν σε τέτοια πράγματα που πραγματικά μετά, αργότερα το μετανιώνουν. Λοιπόν, γιατί δεν μπορούν να συγκρατήσουν αυτή τη τάση της λαγνίας. Λέμε μια ποσότητα ανθρώπων της κοινωνίας, όχι όλους. Αλλά με τους πολλούς βιασμούς που γίνονται, δηλαδή, σημαίνει ότι δεν είναι μια μικρή ποσότητα. Λοιπόν, και πραγματικά τώρα αυτή τη στιγμή που μιλάμε, γίνονται βιασμοί στον κόσμο. Αν ήταν 40 χρόνια που κάθε 13 λεπτά στη Γερμανία, δηλαδή σε ανεπτυγμένες χώρες, αυτό το πράγμα γίνονται πολύ συχνά. Λοιπόν, και αυτή τη στιγμή που μιλάμε, στρατιώτες δηλαδή που καταλαμβάνουν μια περιοχή, το πρώτο πράγμα που θα κάνουν είναι να βιάσουν γυναίκες. Για ποιο λόγο? Για λαγνία. Να εκτόνωση. Λοιπόν, έτσι βλέπουμε ότι δηλαδή, η λαγνία μπορεί να επιφέρει έγκλημα και μεγάλης τέτοιο
δυσαρμονία, αν το πω. Δυσαρμονία μέσα στην κοινωνία. Μιλάμε για την αρμονία. Λοιπόν, η Γαλλία, δυσαρμονία μέσα στην κοινωνία. Κατά αυτόν τον τρόπο βλέπουμε ότι για αυτούς τους ανθρώπους δηλαδή είναι καλό να κάνουν αυτοδολογισμό. Τώρα φυσικά απλώς εκείνο τον καιρό φυσικά που Βούδας δίδαξε αυτή τη διδασκαλία, ήξερα ότι υπάρχουν μερικοί τύποι που έχουν αυτό το πρόβλημα. Γι' αυτό τη δίδαξε. Και σήμερα δεν υπάρχουν, φυσικά πολύ περισσότερο. Λοιπόν, έτσι, επειδή είναι μέρος της ομιλίας του, εγώ δεν σας ανέφερα, και κάποιος μπορεί να δοκιμάσει. Πώς δηλαδή να δει το σώμα από άλλη πλευρά, αν θέλει. Όχι μόνο τι υπάρχει πάνω στην επιδερμίδα μας μόνο. Τι υπάρχει κάτω από την επιδερμίδα. Μπορεί να αναλύσει, να δει, να ξεπεράσει ορισμένες ορέξεις που έχει για αυτό το σώμα δηλαδή. Αν είναι τόσο έντονες οι ορέξεις του. Και φυσικά είναι σαν μια θεραπεία γι' αυτό. Δηλαδή, άνθρωποι που το έχουν κάνει αισθάνονται ότι ένα μεγάλο βάρος δηλαδή φεύγει από μέσα τους. Και αυτή η ένταση που έχουν, αυτό το τρέμολο, την αγωνία, είναι σαν ναρκωμανής. Δηλαδή, μανία, είναι μια μανία δηλαδή. Σε πιάσει κάποια μανία, δεν φεύγει από μέσα. Είναι σαν ναρκωμανής. Λοιπόν, και αν το κάνει αυτό το λογισμό κάποιος, σαν στη θεραπεία, τελικά όλη αυτή η μανία ελαττώνεται και κάποιος έρχεται στο λογικό, δηλαδή μπορεί να έρθει στις συστήσεις του, να καταλάβει ότι τα πράγματα που κάνει μπορεί να είναι ακραία. Έτσι είναι ειδικά δηλαδή αυτός ο λογισμός για τέτοιους τύπους ανθρώπους. Αλλά δεν είναι για ανθρώπους που, όπως σας είπα, που έχουν ήρεμη γαλήνια ζωή κλπ. Ή μπορεί να έχουν άλλα προβλήματα λοιπόν. Ή ξέρω για ανθρώπους που έχουν μίσος, μισούν τους γείτονές τους κλπ. Έχουν έχθρες κλπ. Γι' αυτό δεν καταλαβαίνω. Ωραία, σας ευχαριστώ. Παρακαλώ. Μπάντε, απλά να επισημάνω ότι εκτός από το δέρμα που είναι αντικείμενο λαγνίας, τώρα στη σημερινή εποχή έχουμε και τα πέρα από το δέρμα, αυτά που μπαίνουν πάνω στο δέρμα, όπως είναι τα make-up και τα κραγιόν και τα βαψίματα. Και μια γυναίκα η οποία μπορεί να είναι ουσιαστικά αδιάφορη προς έναν άντρα, άμα είναι σχέτη, μόλις βάλει αυτά τα σκιές, μάσκαρες κλπ. Και αλλάξει λίγο και το ρούχο και το κάνει λίγο διαφορετικό, μετατρέπεται σε αντικείμενο του πόθου. Οπότε αν αυτό δεν είναι artificial, δεν ξέρω τι θα είναι. Ναι, οπωσδήποτε υπάρχει καλοπισμός του σώματος, είναι από τις αρχαίες εποχές. Να παίρνει χάρη στην Αφρική, καλοπισμός σημαίνει να πάρουν κοπριά. Λοιπόν, ναι, γυναίκες. Να λείψουν στα πρόσωπά τους και τα κάνουν με σχήματα, ορισμένα σχήματα έτσι, που έχουν συμβολισμούς. Και αυτή η κοπριά ξεραίνεται και μετά αρχίζει να βγάζει μια μυρωδιά, ξέρω έτσι. Λοιπόν, και τα σχήματα είναι που ελκύουν τους άντρες. Έλεος ξέλεος, αυτό είναι μια πραγματικότητα τώρα. Όσο και να λέμε έλεος, αυτό συμβαίνει τώρα. Εγώ λέω για την κοπριά. Πώς γίνεται αυτό? Εντάξει. Ναι, τουλάχιστον ανθρωπολόγοι έχουν βρει φυλές στην Αφρική. Μη συζητάτε. Άλλες βάζουν extensions, το ξέρετε κυρία Ειρήνη? Τα extensions τα ξέρετε εσείς? Τα ξέρετε. Σαν γυναίκα δεν μπορεί να μην τα ξέρετε. Και τα δικά μου τα μαλλιά έτσι μοιάζουν. Τα ξέρετε λοιπόν τα extensions πολλά είναι από νεκρές γυναίκες, νεκρά από πτώματα, τα παίρνουν. Α, όχι, αυτό δεν το είχα φτάσει. Και αυτό, βεβαίως, δεν είχα φτάσει και ότι παίρνουν τέτοια. Και έχει να κάνει με το πόσο κοστίζει το extension. Αν το extension είναι, μπορεί ο Στέφανος να τα ξέρει καλύτερα, κάποτε ήταν στο επάγγελμα νομίζω. Λοιπόν, αν τα extension είναι από νεκρό, από πτώμα δηλαδή, είναι φθηνά. Από ζωντανό οργανισμό είναι πιο ακριβά και είναι καλύτερη ποιότητα η τρίχα. Ναι. Ρωτήστε μια κομμότρια, να σας πει. Τι να μου πει για τα extension? Όχι, να σας επιβεβαιώσει αυτά που σας λέω. Α, ναι, εντάξει. Καταλάβατε. Και τα δικά μου τα μαλλιά μοιάζουν έτσι πάντως. Ενώ είναι φυσικά. Νεκρά βέβαια, όπως είπε ο Μπάλτε, νεκρά, αλλά στη ρίζα ζωντανά. Αυτό.
Νομίζω η Έφη κάτι σήκωσε το χέρι, δεν ξέρω. Εγώ. Η Έφη. Κι εγώ Έφη είμαι. Εμένα λέτε Μπάντε. Ναι, σηκώστε το χέρι σας. Όχι, κάτι. Όχι, δεν σήκωσα, αλλά επί τη ευκαιρία να σας πω ότι εγώ δεν νομίζω ότι ισχύει αυτό μόνο για τόσο ακραίες περιπτώσεις που λέτε. Δηλαδή, εγώ προσωπικά, μετά τα 50 που είδα το σώμα μου να αλλάζει, έπαθα ένα σοκ. Αυτά με βοηθάνε που λέτε. Δηλαδή, δυσκολεύτηκα να συμφιλιωθώ με τις ρητίδες μου, με το ότι άλλαξε το σώμα μου. Οπότε τα βρίσκω πάρα πολύ χρήσιμα αυτά που λέτε, όχι μόνο για περιπτώσεις λαγνίας ή βιασμών. Αυτό, να συμφιλιωθώ με αυτό που είναι το σώμα. Ναι, φυσικά, οπωσδήποτε. Και νομίζω πολλοί άνθρωποι δυσκολεύονται όσο περνάει η ηλικία να δουν τις αλλαγές, να συμβιβαστούν με αυτές. Οπότε είναι καλά. Ωραία, όπως το αντιλαμβάνεται ο καθένας. Ναι, όπως το αντιλαμβάνεται ο καθένας, ακριβώς, ναι. Έκαστος εφό ετάχλη. Ναι. Και ο Λουμίδης στους καφέδες. Ωραίο το μάθημα σήμερα. Πάντως, εμένα ναι. Πάρα πολύ προσωπικά. Νομίζω πολλοί καταλάβανε το θέμα αυτό. Δεν είναι ευχάριστο και εγώ το καταλαβαίνω τώρα σκέφτεσαι τον εαυτό σου έτσι, αλλά ουσιαστικά αυτή είναι η πραγματικότητα. Θέλει λίγο επεξεργασία. Να το επεξεργαστεί ο νους λιγάκι, Κοίταξε, αν έναν καπνιστή που καπνίζει και το απολαμβάνει, του δείξει εκείνη τη στιγμή με κάποιο τρόπο μπορείς να του δείξει τι σημαίνει στα πνευμόνια του, real time, ας πούμε, ξέρεις. Αν έχεις τον τρόπο να το δείξεις, δεν νομίζω να συνεχίσει να καπνίζει. Οπότε, μέσω διαλογισμού είναι αυτό που βλέπει κάποιος. Αν είχαμε δηλαδή μια τεχνολογία που να δείχνει την ώρα που ρουφάει τον καπνό, το τι ακριβώς γίνεται μέσα, δηλαδή πραγματικότητα. Και σκοτώνει τα κύτταρα και τα μαυρίζει και τα κάνει κλπ. Και του το έδειχνε εκείνη την ώρα με κάθε τζούρα. Δεν νομίζω ένας σόφρον θα μπορούσε, όχι σόφρον, ένας απλός άνθρωπος κανονικός θα το είχε κόψει το τσιγάρο κατευθείαν με τη μία. Το δικό του όμως, όχι να βγει φωτογραφίες που βλέπουν φωτογραφίες μαύρα που δεν κάνουν τίποτα αυτά, έτσι, τα βάζουν και λίγο. Λέω να δεις τα δικά σου. Ακριβώς. Και δεν είναι το θέμα δεν είναι να σε αποθήσει αυτό. Το θέμα είναι να το δεις, να το δεχτείς ότι αυτό είναι. Αυτό. Να μην μας αποθεί δηλαδή το σώμα μας, πώς το λένε. Να μας ελκύει είναι η ιδέα. Να μην μας ελκύει ακριβώς αυτό. Ναι. Ωραία. Θέλει επεξεργασία λίγο, να το σκεφτούμε. Εντάξει. Ωραία. Την άλλη Κυριακή έχουμε μάθημα. Έτσι. Τέλεια. Στις 7 την άλλη Κυριακή, συγγνώμη, Μιχάλη, θα είναι διορατικός διαλογισμός ή διαλογισμός επί της φιλικότητας? Ο Μπάντε θα μας πει. Θα είναι διορατικός διαλογισμός, γιατί την προηγούμενη Κυριακή. Την Κυριακή του Σάββατο κάνουμε μυστικό. Ωραία. Τέλεια. Εντάξει. Ευχαριστούμε πολύ για το μάθημα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γεια σου, Κατερίνα. Ευχαριστούμε. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Να είστε καλά όλοι. Να είστε υγιείς. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Καλό ξημέρωμα. Καλό ξημέρωμα, Μπεν. Γεια σας. Καληνύχτα σας. Καληνύχτα σας. Καληνύχτα, Νικόλα. Καληνύχτα. Καληνύχτα, Έλενα. Καληνύχτα. Πού είναι η Άγγελα? Δεν είναι σήμερα, μόνο η Έλληνα από τη Σαντορίνη είναι εδώ. Όχι, η Άγγελα εδώ είναι. Εσύ Καληνύχτα. Εδώ είναι. Δεν σε είδα. Δεν κάνω εγώ τη Τρίτη με τίποτα. Εντάξει, οκ. Γεια σας, παιδιά. Καλό βράδυ. Στέφανε. Ορίστε, είμαστε live ακόμη, Μιχάλη, αν θες. Ναι, θα το κλείσω εγώ τώρα, θα το...